Καλημέρα κυρίες και κύριοι, είναι οι ειδήσεις στις 10 από το Κόκκινο. Στο μικρόφωνο η Δίνα Μπατζιάν. Σε τουλάχιστον 33 χώρες έχουν επιβεβαιωθεί έως τώρα κρούσματα της βρετανικής μετάλλαξης του κορονοϊού. Σύμφωνα με τους New York Times, κρούσματα της συγκεκριμένης μετάλλαξης, που είναι πιο μεταδοτική από τον COVID, έχουν επιβεβαιωθεί εκτός της Βρετανίας και των Ηνωμένων Πολιτειών σε Αυστραλία, Βέλγιο, Βραζιλία, Καναδά, Χιλή, Κίνα, Δανία, Φιλανδία, Γαλλία, Γερμανία, Ισλανδία, Ινδία, Ιρλανδία, Ισραήλ, Ιταλία, Ιαπωνία, Λίβανο, Μάλτα, Ολλανδία, Νορβηγία, Πακιστάν, Πορτογαλία, Σιγκαπούρη, Νότια Κορέα, Σουηδία, Ταϊβάν, Τουρκία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, σήμερα και στο Βιετνάμ. Η Τουρκία απαγόρευσε στους Βρετανούς υπηκόους να εισέρχονται στη χώρα αφότου εντόπισε 15 κρούσματα της νέας και πιο μεταδοτικής μετάλλαξης σε ταξιδιώτες από τη Βρετανία. Έγινε σήμερα γνωστό από την κυβέρνηση. Δεκάδες καταγγελίες υγειονομικών για αναβολές εμβολιασμών τους που είχαν προγραμματιστεί για τη Δευτέρα συγγεί εχθείως από το Υπουργείο Υγείας και την κυβέρνηση. Μετά την αστοχία που υπήρξε με τον εμβολιασμό κατά προτεραιότητα σε κυβερνητικούς αξιωματούχους στο νοσοκομείο Σωτηρία, τώρα έχουμε την αναβολή εμβολιασμών για μία εβδομάδα των νοσοκομείων της Στερεάς Ελλάδας και της Θεσσαλίας, πλην του Πανεπιστημιακού Λάρισσας, τόνισε ο πρόεδρος της ΠΟΕΔΗΝ Μιχάλης Γιαννακός, επισημαίνοντας ότι προφανώς υπήρξε ζήτημα με τη διαθεσιμότητα των εμβολίων. Τις ακυρώσεις εμβολιασμών υγειονομικών κατήγγειλε ο Γενικός Γραμματέας της ΟΕΝΓΕ Γιώργος Παπα-Νικολάου. Απαντήσεις από το Υπουργείο Υγείας ζητάει παράταξή του ενωτικό κίνημα για την ανατροπή. Να σημειωθεί ότι μόλις προχθές έχασε τη μάχη με τον κορονοϊό ο 18ος υγειονομικός στη χώρα μας. 43 νέους θανάτους το τελευταίο 24ωρο ανακοίνωσε ο ΔΗΜ, με τον συνολικό αριθμό των νεκρών να ανέρχεται πλέον σε 4.881. Σταθερά υψηλός ο αριθμός των διασωληνωμένων στους 429. 597 ήταν τα νέα κρούσματα με βάση τα διενεργούμενα τεστ. Στο μεταξύ, ερώτηση προς τον Υπουργό Υγείας κατέθεσαν 5 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, ζητώντας στοιχεία για το πόσοι ασθενείς από COVID καταλήγουν εκτός ΜΕΘ. Την ίδια ώρα, ανησυχία στη διεθνή κοινότητα για τα εμβόλια, καθώς η φαρμακευτική εταιρεία BioNTech προανήγγειλε καθυστερήσεις στη διανομή τους, αποδίδοντας ευθύνες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για το ενδεχόμενο να υπάρξουν κενά στις παραδόσεις, προειδοποίησε ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας, Ουγκούρ Σαχίν, μιλώντας στο Σπίγκελ. Όπως είπε, το πρόβλημα οφείλεται σε δύο παράγοντες. Αφενός, στις μικρές παραγγελίες των Βρυξελών για το εμβόλιο των Pfizer-BioNTech, αλλά και στην καθυστέρηση της έγκρισης άλλων εμβολίων από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Αυτή τη στιγμή τα πράγματα δεν δείχνουν καλά. Φαίνεται να υπάρχει ένα κενό, διότι δεν υπάρχουν άλλα εγκεκριμένα εμβόλια και πρέπει να καλύψουμε το κενό με το δικό μας, ανέφερε χαρακτηριστικά ο Διευθύνων Σύμβουλος της BioNTech. Στο μεταξύ, το νωρίτερο στις 6 Ιανουαρίου αναμένεται να πάρει έγκριση για την Ευρώπη το εμβόλιο της Moderna. Τη Δευτέρα 4 Ιανουαρίου θα συνεδριάσει εκ νέου η Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων προκειμένου να αποφασίσει τον χρόνο αλλά και τον τρόπο ανοίγματος των σχολείων με βάση και τα επιδημιολογικά δεδομένα. Πρέπει να ανοίξουν με ασφάλεια τα σχολεία και όχι με ενιαία τακτική. Θα πρέπει να ανοίξουν όσα έχουν λίγα παιδιά, όσα βρίσκονται σε περιοχές με χαμηλό επιδημιολογικό φορτίο. Ανέφερε μιλώντας στο Open η καθηγήτρια επιδημιολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών Αθηνά Λινού. Δεν θα πρέπει να βιαστούμε να πάμε σε άνοιγμα σχολείων 8 ή 11 Γενάρη, αλλά να ανοίξουν γύρω στις 20 του μήνα, που θα έχουμε πλήρη εικόνα του τι κάναμε τις γιορτές, τόνισε και ο καθηγητής πνευμονολογίας Θεόδωρος Βασιλακόπουλος. Το κόκκινο στον κόσμο. Σοκαριστικό βίντεο. Εκατοντάδες νεκρά πουλιά στο δρόμο κοντά στον κεντρικό σιδηροδρομικό σταθμό της Ρώμης λόγω των πυροτεχνημάτων της πρωτοχρονιάς. Οι ακτιβιστές για τα δικαιώματα των ζώων κάνουν λόγο για σφαγή. Μέχρι στιγμής δεν έχει διευκρινιστεί η αιτία θανάτου, ωστόσο η Παγκόσμια Οργάνωση για την Προστασία των Ζώων ανέφερε ότι σχετίζεται με τον θόρυβο των πυροτεχνημάτων που έπεσαν στη γειτονιά όπου πολλά πουλιά έχουν τις φωλιές τους. Πολιτισμός στο κόκκινο. Η χορευτική παράσταση Αδελφοί Καραμαζόφ από τον ιδιοφυή χορογράφο Μπορίς Άιφμαν και το Άιφμαν Μπαλέ έρχεται στο Christmas Theater online με 4 προβολές, 4 με 6 Ιανουαρίου. Αθλητικές ειδήσεις.
μια ανάσα από το triple-double έφτασε ο Γιάννης Αντετοκούμπο στην άνετη επικράτηση των Milwaukee Bucks επί των Chicago Bulls με 126-96 για το πρωτάθλημα του NBA. Ο Greek Freak χρειάστηκε κάτι λιγότερο από 28 λεπτά για να πετύχει 29 πόντους, να πάρει 12 rebound και να δώσει 8 assist και ήταν και πάλι ο ηγέτης των Bucks απέναντι στους Bulls. Ο καιρός. Επιδείνωση του καιρού από σήμερα το απόγευμα με βροχές και καταιγίδες σε αρκετές περιοχές της χώρας, νοτιοανατολικούς ανέμους και μεταφορά σκόνης από την Αφρική. Στα δυτικά και νότια τοπικές βροχές που το βράδυ θα ενταθούν και θα σημειωθούν σποραδικές καταιγίδες, ενώ χιόνια θα πέσουν κυρίως από το βράδυ στα δυτικά, κεντρικά και βόρεια ορεινά. Τοπικές βροχές τη νύχτα στην Αττική από 5 έως 16 βαθμούς, θα κυμανθεί θερμοκρασία στην Αθήνα. Πιθανότητα τοπικών βροχών το βράδυ στη Θεσσαλονίκη από 4 έως 14 η θερμοκρασία. Σε άλλες πόλεις έως 14 θα δείξει το θερμόμετρο στην Καβάλα, 15 στην Πάτρα, 16 στην Ουγουμενίζα, 19 στην Άξο, 20 σε Ρόδο και Ηράκλειο. Κυρίες και κύριοι, επόμενο δελτίο ειδήσεων από το Κόκκινο σε μία ώρα. 105 και 5 στο Κόκκινο.
Καλημέρα σε όλες και όλους και καλή χρονιά. Ελπίζω να περάσετε καλά με τα πρόσωπα που αγαπάτε, να ξεκουραστήκατε και να ηρεμήσατε. Τα καλύτερα έρχονται. Είναι 10 και 10 πρώτα λεπτά, καιρός έθριος, λίγο κρεαδάκι και συννεφάκια, όχι κάτι φοβερό. Τελικά οι προβλέψεις δεν επαληθεύτηκαν για χιόνια και κακοκαιρία. Έκανε καιρό που μπορούσες κάποια λεπτά ή και ώρα να κάτσεις στο μπαλκόνι, να βγεις μια ωραία βόλτα έξω, να πάρεις λίγο αέρα και να αερίσεις το σπίτι σου. Και γενικά είμαστε τυχεροί με τον καιρό, γιατί δεν έχει κάνει τα φοβερά κρύα και τις βροχές που σε κλείνουν μέσα, και ως γνωστόν στους κλειστούς χώρους είναι που φουντώνει η διασπορά της πανδημίας. Και αστερβάζουν περί άλλων οι διάφοροι κοινωνιοπαθείς γεροξεταστές που ζητούν ανθρώπους φυλακισμένους για ανομολόγητες αμαρτίες. Άδαμ Γιάννικο στο μικρόφωνο και Σπύρος Πακώστας στη ρύθμιση των ήχων. Με τα χαμόγελά μας και τις ευχές μας θα βάλουμε τα δυνατά μας για τις επόμενες 2 ώρες. Ο Σπύρος Πακώστας έχει γενέθλια σήμερα. Χρόνια του πολλά, να το ευχηθείτε, εδώ τα μεταφέρω όλα. Στις ειδήσεις της εβδομάδας τίποτα συγκλονιστικό πέραν του συγκλονιστικότερου όλων. Ότι οι απατεώνες πλιατσικολόγοι, κατσαπλιάδες, φετεριστές, κοτζαμπάσιδες που κυβερνούν έβαλαν χέρι ακόμα και στα εμβόλια. Θα μείνουν πάντως στην ιστορία για αυτό το πολιτικό ρουσφέτη, γιατί πελατειακό κράτος νομίζαμε μέχρι σήμερα ότι ήταν με σειρά συχνότητας οι εξυπηρετήσεις σε μεγαλοεπιχειρηματίες, τα ντύλια για κρατικό διέτους ιδιώτες και οι λεγόμενες περιστρεφόμενες πόρτες όπου μπαίνω-βγαίνεις από τον ιδιωτικό στον δημόσιο τομέα και τα νάπαλη. Και τέλος, για τον πολύ κόσμο, στο τέλος της λίστας, ένας διορισμός οπουδήποτε. Το ότι κάποιοι οργάνωσαν να βάλουν χέρι στα εμβόλια, κάνει το πελατειακό κράτος να αλλάζει πίστα. Και αυτό, αν θέλετε, είναι και ένα δείγμα του τι πάμε ακριβώς να γιορτάσουμε το 2021. Γιατί τελικά, για μια ανασκόπηση μιας πορείας δεν χρειάζεται να πιάσετε γεγονότα ένα-ένα και να τα βάλεις στη σειρά. Δεν χρειάζεσαι μια γραμμική αφήγηση όταν έχεις βρει τα κομβικά σημεία της πορείας και τα σημεία καμπής. Θέλω να πω ότι θα κατανοούσαμε πλήρως την εξέλιξη του νέου ελληνικού κράτους, την υπόσταση, τη λειτουργία και τη θέση του στον κόσμο, ως πάνω κάτω αυτό. Τον καταμερισμό ισχύως ανάμεσα σε συμπαγείς μειοψηφίες που θεωρούν το κράτος και τα πάντα ιδιοκτησία τους, και ανερμάτιστες πλειοψηφίες που δεν ξέρουν ακριβώς πώς βρέθηκαν σε αυτό το κράτος και τι να το κάνουν. Είστε συντονισμένοι στο Κόκκινο και ακούτε την εκπομπή Viral που μεταδίδεται τακτικά κάθε Σάββατο και Κυριακή από τις 10 έως τις 12 από τους ραδιοφωνικούς σας δέκτες τους 105 και 5 και ιντερνετικά στο κόκκινο.gr. Περιμένουμε τα μηνύματα, τις δικές σας καλημέρες και ευχές. Στο τηλεφωνικό κέντρο Ανδρέας Σιδεράκης μας μεταφέρει αυτά που του λέτε. Τρόποι επικοινωνίας τηλεφωνικά στο 210 32 17 777 και με SMS γράφετε 1055 κενό το όποιο μήνυμά σας και αποστολή στο 54045 κόστος 31 λεπτά του ευρώ. Και σε 11.30 ακριβώς για το τελευταίο ημίρο της εκπομπής μαζί ο Κώστας Κωστάκος με Viral Σαββατιάτικου πρωινού του πρώτου άλλης μιας υπέροχης χρονιάς.
Χειροκρότημα λοιπόν για τη νέα χρονιά. Είναι Σάββατο 2 Ιανουαρίου του σωτηρίου έτους 2021. Η αντίστροφη μέτρηση που έχει αθόρυβα ξεκινήσει να γράφει στο παρασκήνιο γράφει 363, αλλά πάντα οι πρώτες μέρες του χρόνου είναι αφιερωμένες στην ελπίδα για τα καλά που θα έρθουν και όχι να μετράμε αντίστροφα τις μέρες μέχρι να φύγει. Θέλω να πιαστώ από τον τίτλο του άσματος Love to Hate You και να πω ότι αγαπάμε να μισούμε το 2020. Και να ξαναπώ ότι την ασθένεια τη λέμε COVID-19, αλλά το 2019 γενικώς τη γλίτωσε, παρόλο που είναι μια από τις αρχές του κακού για αυτά που ζουν. Και θέλω να πω εδώ ότι σε όλες τις χριστουγεννιάτικες ιστορίες υπάρχει πάντα ένας τύπος που θέλει να χαλάσει τα Χριστούγεννα. Μαντέψτε ποιος είναι αυτός στη δικιά μας πιο πρόσφατη ιστορία. Αλλά σε αντίθεση με τις χριστουγεννιάτικες ιστορίες όπως ξέρουμε, όπου ο κακός της ιστορίας στο τέλος τρόπον την να εξηλαιώνεται, μιας και γίνεται το θαύμα των Χριστουγέννων, το αποκαλύπτεται αλήθεια και ο τύπος μετανοεί, τούτη εδώ η κυβέρνηση, ή ορθότερα το σύστημα εξουσίας, παραμένει αμετανόητο. Το ερώτημα είναι, γίνεται να περνάμε καλά σε συνθήκες δυστοπίας? Μπορείς να χορεύεις και να τραγουδάς όταν υπάρχει μέσα σου κάτι που μισείς βαθιά? Φαντάζομαι το 2021 θα έχει κάτι να πει περί αυτού. Εξάλλου, επαναστάσεις δεν γίνονται όταν έχεις μάθει να γυρίζεις το άλλο μάγουλο. Κάτι κακό συμβαίνει για να ασκήσεις τις σελίδες της ιστορίας και να επιχειρήσεις να γράψεις καινούριες. Τα σήμερα, το 366 Αλεμανοί, φιλογερμανικό της εποχής, πέρασαν το Ρήνο και έκαναν ντου στους Ρωμαίους της Γαλατίας. Σήμερα πάλι ολοκληρώνεται η Ρεκονκβίστα, επανακατάκτηση στην Ισπανία με την παράδοση του Εμιράτου της Γρανάδα, του τελευταίου μουσουλμανικού προπηργείου της Ιβηρικής, στους καθολικούς βασιλείς της Καστήλης. Θα πούμε την επόμενη ώρα μια ιστορία για εμμύριδες και κακομύριδες. Σε κάθε περίπτωση, δύσκολα στην ιστορία μπορεί κάτι να γίνει τη δεύτερη μέρα του έτους που είναι πιο ηχηρό από την ίδια την αλλαγή της προηγούμενης μέρας. Τις καλημέρες μας σε όλες και όλους. Η ώρα έχει πάει 10 και 19. Πρώτα λεπτά στη συντονισμένη στους 105 και 5 στο κόκκινο. Αδάμ Γιαννίκος στο μικρόφωνο. Σπύρος Παπακώστας στους ήχους. Ανδρέας Σιδεράκης στο 210 32 17 777. Και για ό,τι θέλετε να μας γράφετε, SMS 1055 εκείνο το μήνυμά σας και αποστολή στο 54 045. Ή στέλνετε και μήνυμα στη σελίδα μας στο Facebook Viral στο κόκκινο. Και η διεθνής είδηση που πήρε την περισσότερη προσοχή αυτές τις μέρες ήρθε και εξακολουθεί να έρχεται για καιρό από τη Βρετανία. Από τη μία το Brexit και από την άλλη η νέα μετάλλαξη του νέου κορονοϊού. Εδώ μπορούμε να κάνουμε και ένα λογοπαίγνιο, μιας και με το Brexit οι Βρετανοί ονειρεύονται κατά κάποιο τρόπο, όχι επανασύσταση, έτσι να λειτουργήσει αυτή η κοινοπολιτεία που αντικατέστησε την παλιά τους αυτοκρατορία. Και τελικά με τη νέα μετάλλαξη που έχει ανιχνευτεί σε 33 χώρες φτιάχνουν στο 2021 μια κοινοπολιτεία της μετάλλαξης. Πάντως στο νησί το πανηγύρισαν. Το Ηνωμένο Βασίλειο ξαναπαίνει στα χέρια του την τύχη του, λένε οι περισσότερες βρετανικές εφημερίδες. Μιλάμε για Brexit 4 χρόνια μετά το δημοψήφισμα.
Η αποχώρηση, έχουν να πούν όλοι, ότι έγινε χωρίς τυμπανοκρουσίες. Γι' αυτό λέει ο τίτλος του Guardian, βυθισμένο σε κρίση χωρίς τυμπανοκρουσίες, το Ηνωμένο Βασίλειο τερματίζει επιτέλους την ευρωπαϊκή εποχή. Πού να κάνεις και τυμπανοκρουσίες τέτοια εποχή? Απ' την άλλη, ταμπλόιτ όπως η Daily Express μη κάνει λόγο για ημέρα γιορτής. Δικό μας μέλλον, δική μας Βρετανία, δικό μας πεπρωμένο, ήταν ο θριαμβευτικός τίτλος της εφημερίδας, που στο πρώτο σελίδό της είχε μια φωτογραφία της Βρετανικής σημαίας με τη λέξη ελευθερία. Όσο ο Μητσοτάκης βάζει την ελευθερία με σύμβολο το εμβόλιο και έτσι φτιάχνει τη νέα εποχή νίκης για τη χώρα μας, αυτοί μιλάνε για τον Brexit. Από την πλευρά του, ο Μπόρις Τζόνσον, ο Βρετανός Πρωθυπουργός, μιλώντας στην Daily Telegraph, είπε ότι το Brexit και το εμβόλιο κατά του κορονοϊού που παρασκευάστηκε στη Βρετανία, αυτό το συγκεκριμένο AstraZeneca, θα αποτελέσουν τη βάση για την εθνική ανάκαμψη το 2021. Θέλω να πω ότι ο Βρετανός Πρωθυπουργός είχε εργαστεί και ως δημοσιογράφος και τασόταν υπέρ του Brexit την ώρα που η χώρα του είχε πληγεί σοβαρά από την πανδημία. Σε άλλους τίτλους, γλιτώσαμε ή μας άφησαν στην τύχη μας? Μην ρωτάτε, ο Independent, ο διαδικτυακός. Εδώ τώρα να πούμε ότι όλα αυτά συμπίπτουν με έξαρση των κρούσματων στη Βρετανία, πάνω από 53.000 τα κρούσματα τα τελευταίες 24 ώρες. Ενώ το χρόνος έκλεισε με 4 ημέρες, όπου οι μολύνσεις υπερέβησαν τις 50.000. Έτσι θα πηγαίνουμε με τα νούμερα από εδώ και μπρος, αλλά όπως έχουμε πει, σιγά σιγά τα νούμερα των κρούσματων θα αντικαθίσταται με τα νούμερα των εμβολιασμών. Το δίσεκτο 2020 έφυγε λοιπόν και μαζί του πήρε και μια δεκαετία που θα μείνει στην ιστορία ως η δεκαετία των μνημονίων. Ενδεχομένως κάποτε να λέμε στους μελλοντικούς ότι ζήσαμε στα μνημόνια και να μας κοιτάνε με ανάμεικτο θαυμασμό και ήκτο. Αφενός γιατί καταφέραμε να επιβιώσουμε, αφετέρου γιατί δεν μάθαμε τίποτα από την καταστροφή και συνεχίσαμε να πορευόμαστε με τον ίδιο τρόπο. Αν το καλοσκεφτείς, εδώ και 2 χρόνια είμαστε τυπικά εκτός μνημονίων, αλλά ένα σχέδιο ανοικοδόμησης και ανόρθωσης της προκοπής δεν έχει γίνει. Μονάχα χαιρόμαστε με τις ανοησίες του σχέδιου Πισαρίδη, πως δεν χρειαζόμαστε αναπτυξιακή τράπεζα, γιατί η ανάπτυξη θα έρθει από τους ιδιώτες με voodoo economics που λέγανε κάποτε. Και μόνο που το συζητάμε σοβαρά και με περισπούδα στο ύφος αυτό το σχέδιο δείχνει τη ματέωση του πράγματος. Είναι αυτή η ίδια σημιτική τάξη πραγμάτων που δεν λέει να αποσυρθεί και παρά τις φαλιάρες της ιστορίας επιμένει να επανέρχεται ξανά και ξανά μέχρι να δικαιωθεί. Και την πρώτη φορά τη ζήσαμε με το όνομά της, μπήκαμε στο ευρώ με τρόπο που να συνιστά το χρονικό ενός προαναγγελθέντος θανάτου. Τη δεύτερη τη ζήσαμε σε καθεστώς δημοκρατικής εκτροπής με ως συμπλήρωμα διατροφής των ορέξεων των εταίρων δανειστών. Και τώρα άλλη μια τρίτη με μεταγραφή του γονιδίωματός της στον μητσοτακισμό, με ιδιοσυγκρασιακό νεοφιλελευθερισμό της απόλυτης αρπαχτής και αντίβαρο τις χειρότερες παραδόσεις του νεοσυντηρητισμού, με κράτος βγαλμένο από τη μετεμφυλιακή μπανανία που κάποτε ήταν η Ελλάδα. Καλή μας όρεξη. Κατά τα άλλα, είμαστε αισιόδοξοι για το 2021, γιατί έφυγε το δίσεκτο 2020 που είναι λογικό να φταίει για όλα. Αυτό το καθεστώς εξουσίας που προβάλλεται ως κανονικότητα από τους στημένους μηχανισμούς πληροφόρησης δεν δικαιώνεται και ούτε πρόκειται. Απλώς στο μεσοδιάστημα χάνουμε χρόνια πολύτιμα και χάνουμε και ευκαιρίες. Το ερώτημα βέβαια πάντα σε τρεις περιπτώσεις είναι οι εναλλακτικές που έχει κανείς. Και αυτή είναι μια άλλη μεγάλη ιστορία, μιας και οι εναλλακτικές που υπάρχουν μέχρι στιγμής είναι ένα μικρό καράβι αταξίδευτο, έρμετο ψυχισμών και του θυμικού. Οι αναλύσεις στην αριστερά για τον νέο κόσμο που ξημερώνει δίνουν και παίρνουν. Βεβαίως, ασφαλές συμπέρασμα όχι για τον κόσμο, αλλά για τις αναλύσεις δεν βγαίνει. Δεν μπορείς όμως να κάνεις τίποτα άλλο παρά να πορεύεσαι ακόμα και στο άγνωστο.
Εξάλλου, η ελπίδα είναι η λέξη που υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού όλων. Και τέτοιες είναι και οι ευχές όλων, στις οποίες ξαναμπήκε ξεχασμένη από τις ευχές ή υποτιμημένη στις ευχές υγεία. Ευχόμενη υγεία, βάζουμε σημείο αφετηρίας για αυτό που προσμένουμε ως γενικότερη ελπίδα. Έχουμε έναν χρόνο μπροστά μας για να προσπαθήσουμε να δώσουμε αυτό το περίγραμμα της ελπίδας. Αυτό που χρειάζεται κανείς να έχει κατά νου είναι ότι μπήκαμε στην τρίτη δεκαετία του 20ου αιώνα. Απέχουμε από το 2100 λιγότερα χρόνια από όσα απέχουμε από την έναρξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Με τα σημερινά προσδόκιμα ζωής, τα παιδιά που γίνονται σήμερα θα ζήσουν κατά πάσα πιθανότητα και στον 22ο αιώνα. Για όσους δεν είμαστε σαραντάριδες, καλώς έχοντας των πραγμάτων, τα εγγόνια μας στην ίδια ηλικία με εμάς σήμερα θα συζητούν για το πώς θα είναι ο 22ος αιώνας. Μπαίνουμε δηλαδή βαθύτερα στον αιώνα που διανύουμε, δεν είμαστε στις αρχές του. Και αυτό μας φέρνει πολύ μακριά από εκείνους τους αιώνες των ιδεολογικών καταβολών της εποχής μας. Μας φέρνει πολύ μακριά από εκείνους τους αιώνες στα δράματα των οποίων επιχειρήθηκαν να δοθούν μεγάλες απαντήσεις στη συνέχεια. Και αυτό σημαίνει ότι το 2021 ζητά επειγόντως νέα εργαλεία και νέους τρόπους σκέψης. Τα εγγράμματα με τις θεωρίες που θα καθορίσουν το πώς αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο έχουν χρονολογίες με το 20 μπροστά. Το 19, 1900, πόσο μάλλον το 18, 1800, ό,τι ήταν να πούν, το είπαν. Στο κόκκινο. Η εποχή υποδέχεται το νέο χρόνο με μια αγκαλιά διηγήματα. 8 συγγραφείς
γράφουν 8 πρωτότυπα διηγήματα αποκλειστικά για την εποχή των βιβλίων που κυκλοφορεί με την εφημερίδα Εποχή αυτό το πρώτο Σαββατοκύριακο του χρόνου με 3 ευρώ. Ας είναι ο νέος χρόνος γεμάτος αληθινές αγκαλιές, έμπνευση, δημιουργία και τέχνη. Όλοι εμείς στην Εποχή σας ευχόμαστε καλή χρονιά. «105 και 5» στο κόκκινο. He did it. He did it. Estes, a friend of mine. We meet up every Tuesday night for dinner and a glass of wine. Estes been losing sleep. Her husband's acting different and it smells like infidelity. She says that ain't my Merlot on his mouth. That ain't my jewelry on our joint account. No, there ain't no doubt. I think I'm gonna call him out. She says, I think he did it, but I just can't prove it. I think he did it, but I just can't prove it. I think he did it, but I just can't prove it. No, nobody, no crime, but I ain't letting up until the day I die. Night at Olive Garden, at her job or anywhere. He reports his missing wife, and I noticed when I passed his house, his truck has got some brand new tires, and his mistress moved in, sleeps in Estes bed and everything. No, there ain't no doubt, somebody's gotta catch him out, 'cause I think he did it, but I just can't prove it. I think he did it, but I just can't prove it. I think he did it, but I just can't prove it. No, nobody, no crime, but I ain't letting up until the day I die. I think he did it. He did it. Good thing my daddy made me get a boating license when I was 15. And I've cleaned enough houses to know how to cover up a scene. Good thing Estes' sister's gonna swear she was with me. She was with me, dude. Good thing his mistress took out a big life insurance policy. They think she did it, but they just can't prove it. They think she did it, but they just can't prove it. She thinks I did it, but she just can't prove it. No, nobody, no crime, I wasn't letting up until the day. No, nobody, no crime, I wasn't letting up until the day. No, nobody, no crime, I wasn't letting up until the day he died. Επανερχόμαστε για το δεύτερο ημίωρο της εκπομπής. Είστε συντονισμένοι στους 105 και 5 στο κόκκινο. Μας ακούτε και ιντερνετικά στο κόκκινο.gr από τον ιστότοπο της Αυγής. Εκεί βγαίνει, αν πατήσετε κόκκινο.gr, βγαίνει το Αυγή.gr. Ακολουθήστε μας και στη σελίδα της εκπομπής στο Facebook, Viral στο κόκκινο. Ανεβάζουμε εκεί όλες τις εκπομπές αλλά και τα τραγούδια που παίζουμε σε αυτές.
Για τηλεφωνική επικοινωνία 210 32 17 777, για SMS 1055 και το μήνυμά σας και αποστολή στο 54045 με κόστος 31 λεπτά του ευρώ. Ανδρέας Σιδεράκης απαντά στα τηλεφωνήματά σας και μου μεταφέρει τα μηνύματά σας. Ο Σπύρος Παπακώστας που έχει γενέθλια σήμερα και του λέμε όλοι χρόνια πολλά, ρυθμίζει τους ήχους και εδώ Γιάννη στο μικρόφωνο θα σας κρατάμε συντροφιά μέχρι τις 12. Καλημέρα σε όλες και όλους και όπως λέει ένα τραγούδι, ο χρόνος μέσα στα ρολόγια τρέχει σαν γοργό ελάφι, τη μια είσαι μόνος φίλος του, την άλλη στέκεις μόνος. Και είναι αλήθεια πως αυτόν τον χρόνο ήταν πολλές οι φορές που νιώσαμε ότι σταθήκαμε μόνοι. Και νιώσαμε μόνοι γιατί βρεθήκαμε σε μια συνθήκη όπου ακόμη περισσότεροι άλλοι εμφανίζονται ως πλέον επικίνδυνοι. Μην ξεχνάμε ότι η αλλεργία σε αυτόν τον περιβόητο άλλον προϋπήρχε της πανδημίας. Τώρα απλά προσθέθηκαν και οι οικοί. Και γενικώς, μέσα στην πανδημία προέκυψε ως χρυσή ευκαιρία για το σύστημα, όπως συνηθίζουμε να το λέμε στερεοτυπικά, να τελειώνει με παντός είδους συλλογικότητες. Τώρα στο στόχαστρο και η πιο πυρηνική από αυτές, η οικογένεια. Βλέπεις, η οικογένεια κράτησε κάπως τα προσχήματα και τα πράγματα μέσα στα χρόνια της οικονομικής κρίσης. Είναι αυτό που χάλασε τη συνταγή, γιατί οι άνθρωποι βαλόμενοι από παντού βρήκαν ένα καταφύγιο στους οικείους τους, στις οικογένειές τους. Τώρα μάλλον πάει και προγραμματικά πάει να ξεγραφτεί και αυτό. Τουλάχιστον στις συνειδήσεις και έπεται η συνέχεια στα σχέδια επί χάρτου. Και έτσι μάλλον θα προχωρήσουμε στο 2021 διεκδικώντας τα αυτονόητα. Να βλέπουμε τους οικείους μας, να συζητάμε τους οικείους μας, να προβληματιζόμαστε με αυτούς και να κάνουμε σχέδια για το μέλλον. Για Νίκο στο μικρόφωνο, είστε στους 105 και 5 στο κόκκινο και προς το παρόν αυτό το μέλλον για το οποίο μιλούσα πριν αποτυπώνεται στα πολιτικά πράγματα των ημερών με την ανακήρυξη του νέου πλανητάρχη φέτος, εδώ τώρα αυτό το μήνα το 2021. Ακούμε το τραγούδι που έπαιζε η Καμάλα Χάρις στην προεκλογική της εκστρατεία από την Mary J. Blige, Walk That, δούλεψε το. Καμάλα Χάρις και Τζο Μπάιντεν ήταν τα πρόσωπα του 2020 για το αμερικανικό περιοδικό Time. Το δίδυμο των υποψήφιων του Δημοκρατικού Κόμματος στις Ηνωμένες Πολιτείες που κέρδισε τις εθνικές εκλογές εκεί καταγράφηκε στη θεσμική μνήμη ως τα πρόσωπα εκείνα που έκαναν τη διαφορά στο έτος που πέρασε. Σύμφωνα με το Time, ο Μπάιντεν είχε το όραμα, έδωσε τον τόνο και ηγήθηκε της εκστρατείας. Αλλά αναγνώρισε επίσης ο Τζο Μπάιντεν ότι δεν μπορούσε να προσφέρει από μόνος του. Αυτό που ένας 78χρονος λευκός δεν θα μπορούσε ποτέ να προσφέρει. Και αυτό που δεν μπορούσε να προσφέρει ο Μπάιντεν ήταν εναλλαγή γενεών, μια νέα προοπτική και την ενσάρκωση της ποικιλομορφίας της Αμερικής. Γι' αυτό, όπως υποστηρίζει το Time, ο Τζο Μπάιντεν χρειαζόταν μια μορφή, μια προσωπικότητα σαν την Καμάλα Χάρις. Γερουσιαστής στην Καλιφόρνια, πρώην Γενικός Εισαγγελέας, παιδί μεταναστών με μεικτή καταγωγή, χαρισματική, ήρθε σε κόντρα με αξιωματούχους της κυβέρνησης Τραμπ. Και επίσης ο συμβολισμός της πρώτης γυναίκας από τη μαύρη κοινότητα και με ασιατική καταγωγή. Τα παραπάνω ήταν, όπως αποδείχθηκε, πράγματα που μέτρησαν στην πορεία της μέχρι τις εκλογές και σε αυτά θα επιστρέφει κάθε φορά το αφήγημα των δημοκρατικών όταν θα βρίσκεται αντιμέτωπο με τις αντινομίες της κυβερνητικής διαχείρισης.
Ιδίως έχοντας στους κόλπους του την Αμερικανική αριστερά και το ευρύτερο κροατήριό της που πιστεύει σε ριζοσπαστικές λύσεις και το δείχνει σε όλα τα επίπεδα. Και σε επίπεδο διακηρύξεων και σε επίπεδο προσώπων. Στην ανάδειξη Biden Harris τώρα αποτυπώνεται μια απίθανη συνεργασία. Απίθανη γιατί σε αυτήν αποτυπώνονται διαφορετικές ακτές, εδώ εννοούμε κουλτούρες, East Coast, West Coast, Καλιφόρνια, Νέα Υόρκη, το δυσυπόστατο αυτού του προοδευτικού κόσμου της Αμερικής που διαχωρίζεται από την λεγόμενη σιωπηλή πλειοψηφία των μεσοδυτικών πολιτιών. Μια συνεργασία που αποτυπώνονται διαφορετικές ιδεολογικές τάσεις, διαφορετικά χαρακτηριστικά, διαφορετικές Αμερικές με λίγα λόγια, αλλά με την ίδια αποδοχή από το κατεστημένο. Εδώ το μήνυμα που περνάει είναι ότι οι διαφορές δεν σημαίνουν απαραίτητα διχασμό και από ό,τι φαίνεται αυτό θέλει να ακούει ο κόσμος σήμερα. Πιστεύει κανείς ότι αυτό το δίδυμο θα αναδεικνυόταν ποτέ σε σημείο αναφοράς οποιοδήποτε έτους αν δεν είχε υπάρξει λέλαπα Τραμπ? Ένας συγκεκριμένος και ταυτόχρονα ετερογενής κόσμος είχε ανάγκη την ήττα του Τραμπ και για το συμβολισμό της δεν βρέθηκε κάτι καλύτερο από το δίδυμο των αντιπάλων του στην προεκλογική μάχη που τον νίκησε. Εδώ βέβαια πολλοί ισχυρίζονται ότι αν δεν υπήρχε πανδημία ο Ντόναλντ Τραμπ θα έκανε περίπατο. Και δεν στερείται εγκυρότητα σε αυτό το what if, αν κρίνουμε από τα αποτελέσματα των αμερικανικών εκλογών. Πρόσωπα της χρονιάς, τα δύο πρόσωπα που ήταν αντίπαλοι ενός επιχειρηματία προέδρου όταν αυτός νικήθηκε. Και αυτό είναι μάλλον δείγμα ματέωσης. Κάτι λείπει από την εικόνα. Ο νικητής. Next minute you're gone. I thought I knew just who I was and what I'd do, but I was wrong. One minute you're here, next minute you're gone. Read a river running long the edge of town. On muddy banks I lay my body down, this body down. Footsteps crackling on the gravel road, stars vanish in the sky as black as stone. One minute you're here, next minute you're gone. One minute you're here, next minute you're gone. One minute you're here.
Και αναζητώντας τον νικητή των αμερικανικών εκλογών, που αν μη τι άλλο δείχνει και τι νικάει σύστημα σήμερα στις μεγάλες αναμετρήσεις, καταλήγουμε ότι μάλλον αυτός δεν ήταν πρόσωπο, αλλά μια τάξη πραγμάτων. Θες να το πεις σύστημα, θες να το πεις με οποιοδήποτε άλλο όνομα, σε κάθε περίπτωση έχουμε να κάνουμε με την νίκη, με την επικράτηση μιας κατάστασης πλήρων αντιφάσεων και αντινομιών. Δεν είναι τυχαίο που ακόμα και το πέρασμα του Ντόναλντ Τραμπ από τα δημόσια πράγματα δημιούργησε έναν ισμό, τον τραμπισμό. Και αυτό που όλοι λένε στο τέλος είναι ότι ο τραμπισμός ήρθε για να παραμείνει. Και στα πρόσωπα που μας απασχόλησαν τη χρονιά ήταν νοκολοί, ηγέτες, πολιτικοί, επιχειρηματίες και άλλες προσωπικότητες που θα μπορούσαν να μπουν κάτω από αυτή την ταμπέλα του τραμπισμού, χωρίς βέβαια κανείς να μπορεί να προσδιορίσει τι είναι αυτό το πράγμα ακριβώς. Γενικότερα, ο νεοσυντηρητικός άνθρωπος όχι μόνο δεν κρύφτηκε, αλλά τείνει να γίνει πρωταγωνιστής της πανδημικής εποχής. Ένας άνθρωπος που δεν είναι ξένος θα μπορούσε να είναι οποιοσδήποτε, να είναι ακόμα και ένας δικός σου άνθρωπος. Και αναρωτιέμαι, μιας και μιλάμε για πρόσωπα της χρονιάς, πέρα από τους επώνυμους πρωταγωνιστές της, πέρα από τον ιδεολογικό τύπο της εποχής, αυτόν τον νεοσυντηρητικό τύπο, ποιος είναι ο άνθρωπος, ή σωστότερα τι είναι ο άνθρωπος του έτους που μας πέρασε? Πώς θα περιγράφαμε τον ανθρωπότυπο των ημερών μας? Αναμφίβολα είναι ένας άνθρωπος φοβισμένος και ένας άνθρωπος που νιώθει εγκλωβισμένος. Η πανδημία ενέσπηρε κλίμα φόβου και ανασφάλειας στις κοινωνίες. Και εδώ παρεμβάλλεται μια άλλη μεγάλη κουβέντα, γιατί ο φόβος και η ανασφάλεια προϋπήρχαν του κορονοϊού. Ο νέος κορονοϊός πρόσθεσε σε ένα πλήθος από ανασφάλειες και φόβους και τον φόβο του θανάτου. Όμως στον πλανήτη των 7 και πλέον δισεκατομμυρίων, εκατομμύρια άνθρωποι εξακολουθούν να φοβούνται τη φτώχεια, τους αποκλεισμούς, την πείνα, την προσφυγιά, τον πόλεμο, και αυτοί οι άνθρωποι έχουν πρόσωπο και έχουν φωνή και έχουν όνειρα. Και τελικά μπορούμε μέσα στη δυστοπία της πανδημίας να σκεφτούμε ότι ο άνθρωπος των ημερών μας είναι και ένας αγωνιστής, είναι και ένας νικητής. Όχι των εκλογών ή των ιστορικών αναμετρήσεων, αλλά της καθημερινότητας. Είναι οι διαδηλωτές που χαλιβδόθηκαν στους δρόμους του Black Lives Matter, είναι και των μεγάλων αναμετρήσεων με την εξουσία όπου γης. Είναι οι υγειονομικοί της πρώτης γραμμής στην πανδημία που δίνουν μεγάλο αγώνα με ανεπαρκή μέσα πέρα από τα όρια τους. Είναι οι άνθρωποι που συμμετέχουν σε μικρές καθημερινές νίκες, που αντέχουν και που θα ξαναβγούν έξω να διεκδικήσουν τη ζωή, ξεπερνώντας κάθε εμπόδιο. Για όσους άνοιξατε τώρα τους δέκτες σας, είστε συντονισμένοι στους 105 και 5 στο κόκκινο. Αδάμ Γιαννίκο στο μικρόφωνο, η ώρα 11 και 50 πρώτα λεπτά.
Το 2020 ήταν το έτος της απουσίας. Η καραντίνα, τα lockdown, ο περιορισμός στο σπίτι σήμαιναν ότι οι φίλοι και συγγενείς που βλέπαμε συχνά έγιναν ξαφνικά αόρατοι ή έστω εμφανίστηκαν συχνότερα στην οθόνη του υπολογιστή μας από ότι σε απόσταση αναπνοής. Υπήρξαν όμως και άνθρωποι που έφυγαν για πάντα από κοντά μας. Και στον βαθμό που κάποιοι άνθρωποι με το έργο και την πορεία τους σημαδεύουν τις ζωές των άλλων, η μνημόνευση των ονομάτων τους είναι μια ευκαιρία αναστοχασμού για την εποχή τους, για την εποχή μας, για την πορεία τη δική τους και τη δική μας. Γνωστοί και διάσημοι, σημεία αναφορά στην Ελλάδα και το εξωτερικό, ήταν πολλοί αυτοί που άφησαν δυσαναπλήρωτο κοινό. Με τον κίνδυνο να έχω παραλείψει ονόματα και να με συγχωρέσετε αν διαπιστώσετε παραλήψεις που δεν θα έπρεπε, θα αναφέρω μερικούς. Κόμπε Μπράιαντ, Διέγκο Μαραντόνα, Ένιο Μορικόνε, Albert Uderzo, Ruth Bader Ginsburg, Joseph Lowry, Bill Withers, Chadwick Aaron Boseman, Honor Blackman, Kirk Douglas, Kenny Rogers, Daniel Bevilacqua, ο γνωστός Κριστόφ, Brian Dennehy, Richard Wayne Penniman, ο Little Richard, Michelle Piccoli, Joel Schumacher, Olivia de Havilland, Alan Parker, Juliette Greco, ο αγαπημένος μας κοινό, Σον Κόνερι, Kim Ki-duk, David Prowse, ο άνθρωπος πίσω από τον Darth Vader, τον απόλυτο κακό. Όμως είναι και τα πρόσωπα αυτού εδώ του τόπου που έφυγαν και η απώλειά του συνοδεύτηκε από ανασταχασμό για την έως τώρα πορεία της πολιτικής, των γραμμάτων, των τεχνών στη χώρα μας. Μανώλης Γλέζος, Κατερίνα Αγγελάκη Ρουκ, Γιώργος Κοτανίδης, Δημήτρης Φατούρος, Γιάννης Τσεκλένης, Κική Δημουλά, Σάσα Μανέτα, Κώστας Βουτσάς, Εύα Κοταμανίδου, Άλκη Ζέη, Περικλής Κοροβέσης, Βασίλης Πάικος, Αγάθωνας Ιακωβίδης, Ντίνος Χριστιανόπουλος, Γιάννης Πουλόπουλος, Χρήστος Χαραλαμπόπουλος, Δημήτρης Ψαριανός, Δάφνη Σκούρα. Και ιδιαίτερα φέτος είναι οι περισσότεροι από 4.800 συμπολίτες μας που έχασαν τη ζωή τους εξαιτίας της ασθένειας COVID. Άνθρωποι των οποίων το πρόσωπο δεν είδαμε ποτέ, τους αναφέρουμε ως αριθμούς σε μια μακάβρια λίστα που ανακοινώνεται κάθε μέρα, αλλά για τους οποίους δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι λείπουν στους οικείους τους και λείπουν γενικώς. Γιατί σε αυτή τη μικρή χώρα των μεγάλων δυσκολιών, ποιος μπορεί να πει με βεβαιότητα ότι περισσεύει κάποιος? Τις παραμονές από κάθε μάχη μαζευόμαστε και κουβεντιάζαμε και λέγαμε, εάν εσύ ζεις μη με ξεχάσεις, εάν εσύ δεν σε βρει το βόλι όταν συναντάς τους ανθρώπους στον δρόμο, θα λες καλημέρα και από μένα. Και όταν πίνεις κρασί θα πίνεις κρασί και από μένα. Και όταν ακούς το παθλασμό των κυμάτων θα τον ακούς και για μένα. Και όταν ακούς τον άνεμο να περνάει μέσα από τα φύλλα και ακούς το θρώισμα του ανέμου θα το ακούς και για μένα. Και όταν χορεύεις θα χορεύεις και για μένα. Μπορώ να ξεχάσω αυτόν τον κόσμο? Είναι δυνατόν? Το δυσκολότερο πράγμα για μένα είναι ότι ζω και οι άνθρωποι, οι φίλοι μου, οι άνθρωποι που πολέμησα μαζί τους, οι άνθρωποι που αντιμετωπίσαν μαζί το θάνατο δεν ζουν σήμερα. Μπορώ να τους ξεχάσω? Είναι δυνατόν να ξεχάσω αυτόν τον κόσμο?
κόκκινο. Πόσο θα θέλα να είχα 1 και 2 και 3 και 4 και 5 λεπτά. Τι να τα κάνεις? Κωμικό ένθετο στο κόκκινο. Έχετε 5 λεπτά. Κάθε μέρα ένας διαφορετικός stand-up κωμικός κάνει πρεμιέρα στον αέρα και λέει τα δικά του. Έχετε 5 λεπτά. Ένα αλλιώτικο χαμογελαστό ένθετο στο κόκκινο. Αποκάλυψη. Αυτήν την Κυριακή στο ντοκουμέντο. Σοου, επικοινωνιακά πάρτι, αλλά ακόμη και τα εμβόλια για την πάρτι τους. Αδιαφορία για τις ζωές μας. Και μαζί το Ντόκβιλ για την πολιτιστική ερήμωση του 2020. Γιατί και αυτήν την Κυριακή υπάρχει ντοκουμέντο. Η ώρα είναι 11. Καλή χρονιά, κόκκινο. Τα ραδιόφωνά σας είναι τέλεια. Καλά σας Χριστούγεννα, καλή πρωτοχρονιά. Οι ειδήσεις στο κόκκινο. Καλημέρα κυρίες και κύριοι, είναι οι ειδήσεις στις 11 από το κόκκινο. Στο μικρόφωνο η Ντίνα Μπατζιά. Σε τουλάχιστον 34 χώρες εκτός της Βρετανίας και των Ηνωμένων Πολιτειών έχουν επιβεβαιωθεί ως τώρα κρούσματα της βρετανικής μετάλλαξης του κορονοϊού, που είναι πιο μεταδοτική από τον COVID, σύμφωνα με τους New York Times. Η Τουρκία απαγόρευσε σήμερα στους Βρετανούς υπηκόους να εισέρχονται στη χώρα μετά τον εντοπισμό 15 κρουσμάτων της νέας μετάλλαξης σε ταξιδιώτες από τη Βρετανία. Την ίδια ώρα, ανησυχία επικρατεί στη διεθνή κοινότητα για τα εμβόλια μετά την προαναγγελία καθυστερήσεων στη διανομή τους από την ίδια τη φαρμακευτική εταιρεία BioNTech, η οποία απέδωσε τις ευθύνες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για το ενδεχόμενο να υπάρξουν κενά στις παραδόσεις, προειδοποίησε ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας, ο Γκουρ Σαχίν, μιλώντας στο Spiegel. Όπως είπε, το πρόβλημα οφείλεται σε δύο παράγοντες. Αφενός, στις μικρές παραγγελίες των Βρυξελών για το εμβόλιο των Pfizer-BioNTech, αλλά και στην καθυστέρηση της έγκρισης άλλων εμβολίων από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Αυτή τη στιγμή τα πράγματα δεν δείχνουν καλά. Φαίνεται να υπάρχει ένα κενό, διότι δεν υπάρχουν άλλα εγκεκριμένα εμβόλια και πρέπει να καλύψουμε το κενό με το δικό μας, ανέφερε χαρακτηριστικά ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας. Στο μεταξύ, το νωρίτερο στις 6 Ιανουαρίου αναμένεται να πάρει έγκριση για την Ευρώπη το εμβόλιο της Moderna. Κυρίες και κύριοι, μπορούμε να παρακολουθήσουμε τώρα τις έκτακτες ανακοινώσεις του κυβερνητικού εκπροσώπου για την πανδημία. Χριστούγεννα σε κλίνες COVID, ενώ περισσότεροι από 400 εξακολουθούν να βρίσκονται σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Τα δεδομένα αυτά επιβάλλουν να παραμείνουμε σε επαγρύπνηση, κάνοντας ό,τι μπορούμε για να περιορίσουμε ακόμη περισσότερο τη διασπορά του κορονοϊού στην πατρίδα μας. Ιδίως τώρα, που η ελπίδα του εμβολίου δεν είναι ευχή ή προσδοκία, αλλά πραγματικότητα σε εξέλιξη. Γι' αυτό παίζουμε άμυνα με όσα μέτρα απαιτούνται για την ανάσχεση της πανδημίας και περνάμε στην αντεπίθεση με την επιχείρηση Ελευθερία για τον εμβολιασμό. Σε ό,τι αφορά την άμυνα, ξέρουμε όλη τη σημασία της για την προστασία της ζωής μας και της ζωής αυτών που αγαπάμε. Ξέρουμε επίσης πόσο δύσκολα και αργά επέρχεται η βελτίωση, σε αντίθεση με την επιδείνωση που συντελείται γρήγορα όταν χαλαρώνουμε. Και είναι ανάγκη ότι χτίσαμε όλοι μαζί, με κόπο και θυσίες, σε διάστημα πολλών μηνών, να μην γκρεμιστεί από τη χαλάρωση λίγων ημερών. Επιβάλλεται συνεπώς να κάνουμε ό,τι παραπάνω μπορούμε για να βελτιώσουμε την επιδημιολογική κατάσταση στη χώρα, ώστε να ξαναγυρίσουμε σταδιακά σε μια μορφή κανονικότητας. Και πρώτα απ' όλα, να μπορέσουν τα παιδιά μας να επιστρέψουν στα σχολεία. Για το σκοπό αυτό, εντείνουμε τις προσπάθειές μας την κρίσιμη πρώτη εβδομάδα του 2021. Από αύριο, Κυριακή 3 Ιανουαρίου και 6 το πρωί, μέχρι τις 6 το πρωί της Δευτέρας 11 Ιανουαρίου, μένουμε και πάλι σπίτι, καθώς αναστέλλεται η λειτουργία όλων των δραστηριοτήτων και υπηρεσιών που είχαν σταδιακά επιτραπεί πριν από τα Χριστούγεννα. Συγκεκριμένα, σταματάει η παράδοση εκτός στα εμπορικά καταστήματα, η λειτουργία βιβλιοπωλείων, κομμωτηρίων, υπηρεσιών περιποίησης νυχιών, κταίο και οι δραστηριότητες κυνηγιού και ψαρέματος. Επανέρχεται η απαγόρευση μετακινήσεων στο αυστηρότερο ωράριο από τις 9 το βράδυ μέχρι και 5 το πρωί, με μόνη εξαίρεση τους εργαζόμενους και όσους έχουν ανάγκη ιατρικής βοήθειας. Οι εκκλησίες μας
θα παραμείνουν κλειστές για τους πιστούς και δεν θα γίνει την ημέρα των Θεοφανίων αγιασμός των υδάτων σε εξωτερικούς χώρους. Από αύριο λοιπόν και για μία εβδομάδα κάνουμε ακόμη μία προσπάθεια. Αξίζει να το κάνουμε, προληπτικά, καθώς όλοι μας μπορεί να χαλαρώσαμε τις γιορτινές ημέρες. Μένουμε λοιπόν ξανά σπίτι, για να δώσουμε μια μεγάλη ανάσα στους ήρωες της πρώτης γραμμής που δίνουν τη μάχη με τον κορονοϊό. Για να προστατεύσουμε τη ζωή μας, τη ζωή του διπλανού μας και των δικών μας ανθρώπων, όλων μας. Στόχος είναι να φτάσουμε με ασφάλεια στις 11 Ιανουαρίου, στη βέλτιστη δυνατή επιδημιολογική κατάσταση. Και έτσι, από 11 Ιανουαρίου, να ξαναχτυπήσει το κουδούνι σε όλα τα σχολεία της χώρας. Να αποκατασταθεί η διαζώσης εκπαιδευτική διαδικασία. Τα παιδιά να απαλλαγούν από την ψυχολογική φόρτιση όλης αυτής της περίοδου. Οι δάσκαλοι και οι καθηγητές μας να συναντηθούν ξανά με το λειτουργήμά τους. Και οι μαθητές όλων των βαθμίδων να επιστρέψουν με ασφάλεια στα θρανία τους, στο φυσικό τους χώρο, στο δεύτερο σπίτι τους, μαζί με τους εκπαιδευτικούς και τους μαθητές τους. Μένουμε τις λίγες αυτές ημέρες σπίτι και στις 11 Ιανουαρίου επιστρέφουμε στη σημερινή κατάσταση και με τα σχολεία μας ανοιχτά. Η περαιτέρω σταδιακή επανεκκίνηση της οικονομικής και κοινωνικής δραστηριότητας θα γίνεται με γνώμονα την εξέλιξη των επιδημιολογικών δεδομένων. Και πάντοτε βέβαια με τήρηση των μέτρων προστασίας που απαιτούν οι περιστάσεις. Είναι στο χέρι μας να πετύχουμε. Και θα το κάνουμε με ενότητα, υπευθυνότητα και πειθαρχία. Όλοι μαζί. Καλή χρονιά. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, ακούσαμε τον κυβερνητικό εκπρόσωπο στην ουσία να προαναγγέλει ότι επανέρχεται το lockdown που είχε η χώρα πρώτων εορτών, ότι οι εκκλησίες δεν θα λειτουργήσουν, δεν θα γίνουν δηλαδή τα θεοφάνεια οι τελετές του Σταυρού και ότι μέχρι τις 11 Ιανουαρίου, από αύριο το πρωί μέχρι τις 11 Ιανουαρίου είναι η κατάσταση του lockdown και οπότε τότε θα ανοίξουν και τα σχολεία ανάλογα με τα επιδημιολογικά δεδομένα. Συνεχίζεται το πρόγραμμα του Κόκκινου. «105 και 5» στο Κόκκινο.
Επανερχόμαστε για τη δεύτερη ώρα της σημερινής μας εκπομπής. Είναι 11 και 10 πρώτα λεπτά. Είστε συντονισμένοι στο Κόκκινο και ακούτε την εκπομπή Viral κάθε Σαββατοκυριακή 10 με 12 από τους ραδιοφωνικούς σας δέκτες και ιντερνετικά στο κόκκινο.gr. Αδάμ Γιαννίκο στο μικρόφωνο, Γιώργος Μπαλούμης στην κονσόλα του ήχου, Ανδρέας Σιδεράκης στο τηλεφωνικό κέντρο. Μαζί μέχρι τις 12 θα σας κάνουμε παρέα αυτό το πρώτο Σάββατο του χρόνου. Να επαναλάβουμε το τηλέφωνο μας 210-3217-777. Για SMS γράφετε 1055 κοινό το μήνυμά σας και αποστολή στο 54045, κόστος 31 λεπτά το ευρώ. Και πριν λίγο ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ο Στέλιος Πέτσας, έκανε ανακοινώσεις για το πώς θα πάει το lockdown από αύριο. Από τις 6 το πρωί αύριο Κυριακή θα επανέλθει το καθεστώς πριν από τα click away και τα σχετικά. Ξανακλίνουν τα βιβλιοπωλεία, ξανακλίνουν κομμωτήρια, ξανακλίνουν καταστήματα, όπως το είπε, περιποίησης νυχιών. Εδώ μια είδηση που ενδεχομένως να κάνει μπαμ. Δεν θα γίνει αγιασμός των υδάτων σε ανοιχτούς χώρους. Το τόνισε, σε ανοιχτούς χώρους, σε κλειστούς δεν ξέρω. Όλο το νόημα είναι να δοθεί προτεραιότητα ώστε να ανοίξουν τα σχολεία από τις 11 Ιανουαρίου, δηλαδή σε αυτή τη βδομάδα να μελετηθεί η επιδημιολογική εικόνα και, όπως το είπε, να μείνουμε σπίτι για να μην καταστρέψουμε αυτό που χτίσαμε. Τέλος πάντων, κάπως έτσι ήταν το νόημα των δηλώσεων, έτσι περισσότερο ευχολόγιο. Σε κάθε περίπτωση τελικές αποφάσεις θα ληφθούν μεθαύριο, Δευτέρα στις 4 του μήνα. Θα μείνουμε μέχρι τις 9 σπίτι, μετά τις 9 επανέρχεται από το 10, γίνεται 9 το βράδυ και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να ακολουθήσουμε το πνεύμα των δηλώσεων του κυβερνητικού εκπροσώπου για να μην χάσουμε ότι κερδίσαμε και να μπορέσουν να ξανανοίξουν τα σχολεία σε 2 Δευτέρες. Το μήνυμα αυτό του κυβερνητικού εκπροσώπου, εντάξει, είχε περισσότερο έμοιαζε με ευχολόγιο, είχε πολλά λογοτεχνικά στοιχεία για τις προσπάθειες, για το τι καταφέραμε. Είπε σε κάποια στιγμή μπορεί να χαλαρώσαμε λίγο στις γιορτές, αλλά τσουπ, εμείς θα σας ξαναβάλουμε στο σωστό δρόμο και όλα αυτά. Περισσότερο φαίνεται ως άλοθη για μια προηλημένη απόφαση να ανοίξουν τα σχολεία την Δευτέρα 11 του μήνα. Στρέφουν λοιπόν τα μέτρα που ίσχυαν πριν τις γιορτές και μου αρέσει που την πρώτη ώρα λέγαμε ότι σε κάθε χριστουγεννιάτικη ιστορία υπάρχει πάντα ένας κακός που χαλάει τη γιορτή των Χριστουγέννων, στην πορεία μετανοεί και έρχεται στο σωστό δρόμο να καλύπτει την αλήθεια των Χριστουγέννων και υπάρχει ένα happy end. Εδώ η δική μας κυβέρνηση είναι ο κακός των Χριστουγέννων και από ό,τι φαίνεται συνεχίζει και θα είναι και ο κακός της νέας χρονιάς. Ανακεφαλαιώνουμε λοιπόν, από αύριο το πρωί στις 6 ώρα επιστρέφουν τα μέτρα που ίσχυαν πριν τις γιορτές. Δεν θα γίνει αγιασμός υδάτων, θα μείνουμε σπίτι μέχρι τις 9, γιατί μετά θα ισχύει απαγόρευση κυκλοφορίας και όλα αυτά προκειμένου να ανοίξουν τα σχολεία στις 11 του μήνου. Τελικές αποφάσεις Δευτέρα, παρακολουθούν την επιδημιολογική εικόνα. Straight
Αδάμ Γιάννικο στο μικρόφωνο, είστε στους 105 και 5 στο Κόκκινο. Λέμε τις ευχές μας και κάνουμε την πρώτη εκπομπή του 2021. Από τα καινούργια άλμπουμ που βγήκαν φέτος, οι παλιόφιλοι Strokes έβγαλαν κάτι πολύ καλό που έχει εκείνον το συμπαγή χαρακτήρα που συναντήσαμε στις πρώτες τους δουλειές εκεί στο μετέχνο του 2000. Θα είναι καλό έτσι να το ακούμε τώρα που κλεινόμαστε σπίτια μετά τις 9 περιμένοντας να ανοίξουν τα σχολεία. Το άλμπουμ λέγεται The New Abnormal. Η νέα ανομαλία, το νέο ασύνηθες, για να επιχειρήσω μια μετάφραση. Και προφανώς παραπέμπει στη διάσημη φράση The New Normal, η νέα κανονικότητα ας πούμε, που χρησιμοποιήθηκε κατά κόρον την περασμένη δεκαετία και με αυτό πλέον εννοούμε την δεκαετία των μνημονίων. Φράση λοιπόν το New Normal που καθιερώθηκε στα δημόσια πράγματα για να περιγράψει τη νέα οικονομική συνθήκη που διαμορφωνόταν από τις συνέπειες της μεγάλης χρηματοπιστωτικής κρίσης. Τύπωμα χρήματος αφιδός με έτρια μεγέθυνση των οικονομιών. Το τραγούδι λέγεται όχι πλέον οι ίδιοι και παρόλο που προσανατολίζεται στο αισθηματικό πεδίο, η δυσκολία στη σύναψη σχέσεων κάθε είδους είναι χαρακτηριστικό των κοινωνιών εδώ και πολλά χρόνια που επιδεινώθηκε με το ξέσπασμα της πανδημίας. Δεν είμαστε οι ίδιοι όπως πριν και αυτό εξελίσσεται σε υπαρκτικό μέτρο στις μέρες μας. Να δούμε και να καταλάβουμε δηλαδή πώς ήμασταν και πώς είμαστε, αν μπορούμε να ξαναγίνουμε όπως ήμασταν, αν θέλουμε τελικά να ξαναγίνουμε όπως ήμασταν, αν μπορεί αυτή εδώ η νέα κρίση να γίνει ευκαιρία ώστε να γίνουμε κάτι καλύτερο από αυτό που υπήρξαμε. Σε μια κοινωνία με τέτοια τεράστια κρίση ταυτότητας όπως η ελληνική, αυτά ενδεχομένως να είναι ψηλά γράμματα. Αλλά σε κάθε περίπτωση τα ίδια αυτά ερωτήματα τα συναντάς αναπάντητα σε κρίσιμες καμπές της ελληνικής ιστορίας και δύσσιμες στιγμές ρήξης. Για παράδειγμα, στον Δεύτερο Παγκόσμιο ρωτήσαμε αυτούς αν θέλουμε να επιστρέψουμε στο status quo ante ή να προφτάσουμε τον 20ο αιώνα που άρχισε με τα πολεμικά να επιταχύνει. Απάντηση σαφή δεν δώσαμε. Το ίδιο έγινε και με την ένταξη του ευρώ, το ίδιο και με την οικονομική κρίση. Απαντήσεις δεν δίνουμε. Για ένα σωρό αιτίες που θα είναι και το επόμενο τραγούδι σε αυτές τις πρώτες χαλαρές ώρες του Σαββάτου. σαν σ' αγαπώ μη μου θυμώνεις. Μόνο στιγμές είναι δικές μου, γιατί ο χρόνος μες στα ρολόγια τρέχει σαν γόργο ελάφι. Τη μια είσαι φίλος του, την άλλη στέκεις μόνος. Και ένα σωρός αιτίες, ένα σωρός με λάβει, δεν μας αφήνουν να χαρούμε την αγάπη.
μας αφήνουν να χαρούμε την αγάπη. Στιγμές αν θες μπορείς να με ξεχάσεις, μην απορείς αμαριονέτα αν θα νιώσεις. Κάποιος ψηλά ίσως να θέλει να σε χάσω και τα σκηνάκια παίζει ώσπου να με χάσεις. Και ένα σωρό αιτίες, ένα σωρός με λάθη δεν μας αφήνουν να χαρούμε την αγάπη. Ένα σωρός αιτίες, ένα σωρός με λάθη δεν μας αφήνουν να χαρούμε την αγάπη. Στιγμές λοιπόν σαν θα έρθουν να τις ζήσεις, μη τις χαλάσεις μ' αγωνίες για το μέλλον. Στα λέω εγώ στιγμές που σε έχω αγαπήσει, άμα τις ζεις δεν θα φοβάσαι μη με χάσεις. Και ένα σωρός αιτίες, ένα σωρός με λάθη δεν μας αφήνουν να χαρούμε την αγάπη. Ένα σωρός αιτίες, δικά σου και δικά μου λάθη δεν μας αφήνουν να χαρούμε την αγάπη. Για όσους ανοίξατε τώρα τους ραδιοφωνικούς σας δέκτες, είστε συντονισμένοι στους 105 και 5 στο κόκκινο. Αδάμ Γιαννίκος στο μικρόφωνο. Η χρονιά ξεκίνησε με τις ευχές όλων και πιάνω να διαβάσω site και εφημερίδες και διαβάζω στο πρώτο θέμα ότι με συγκρατημένη αισιοδοξία κλείνει η πρώτη μέρα του 2021 από τη σκοπιά της πορείας του κορονοϊού στη χώρα μας. Και αυτό γιατί το ποδαρικό από την πρώτη επιδημιολογική έκθεση του ΕΟΔΗ για το νέο έτος δείχνει έναν αριθμό κρουσμάτων χαμηλότερο μεν από τις προηγούμενες ημέρες, επισφαλή δε ως προς την σταθερότητά του. Το σχόλιο εδώ, ό,τι και να προσάψει το πρώτο θέμα, δεν μπορεί παρά να παραδεχτεί ότι τα κείμενά του είναι καλά. Και γενικά ο φιλοκυβερνητικός λόγος, αν και πλαστός, είναι ωραία πλασμένος. Δείτε δηλαδή εδώ τώρα τη φράση αριθμός κρουσμάτων χαμηλότερος, αλλά επισφαλής ως προς τη σταθερότητά του. Αυτός είναι και ένας εύχισμος τρόπος να πεις ότι έχουμε λίγα κρούσματα επειδή δεν γίνονται πολλά τεστ.
Αλλά επειδή δεν θέλουμε να δημιουργούνται αμφιβολίες στο κοινό για τη σωστή διαχείριση του πράγματος, το λέμε έτσι. Αριθμός επισφαλής ως προς τη σταθερότητά του. Δηλαδή μπορεί να ανέβει και θα ανέβει. Και γενικώς είναι ένας ωραίος τρόπος αυτός να μιλάς σε διάφορες εκφάνσεις της καθημερινότητας όταν δεν θες να πεις φόρα παρτίδα ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά. Για οποιοδήποτε θέμα να λες ότι είναι επισφαλές ως προς τη σταθερότητά του. Στο ίδιο ρεπορτάζ διάβασα και το εξής. Δεδομένο είναι πως από την επόμενη εβδομάδα και μετά οι ειδικοί θα μπορέσουν να κάνουν μια αποτύπωση της μεθεόρτιας κατάστασης, ώστε να διαπιστωθεί αν η σταθεροποίηση της επιδημιολογικής εικόνας κάτω από τα 1000 κρούσματα είναι ρεαλιστική ή πλασματική λόγω της διενέργειας μικρότερου αριθμού τεστ και αποτελεσμάτων κατά τη διάρκεια των εορτών. Ποια διάρκεια δηλαδή των εορτών? Από την αρχή της καραντίνας και έπειτα τα μοριακά τεστ μειώνονται σταθερά, ενώ και η αύξηση των rapid φαίνεται να κάμπτεται. Εδώ τώρα να θυμίσουμε ότι μεταξύ 9 και 10 Δεκεμβρίου είχε γίνει ένα ωραίο κόλπο από τον ΕΟΔΗ. Μέχρι και τις 9 του περασμένου μήνα τα διαγράμματα των ελεγχθέντων δειγμάτων στις ημερήσεις εκθέσεις επιδημιολογικής παρατήρησης είχαν τις μπλε μπάρες με τα μοριακά και τις κόκκινες με τα rapid test να ξεκινούν όλες από τον οριζόντιο χρονικό άξονα. Από τις 10 Δεκεμβρίου και μετά οι μπάρες με τα rapid καβάλισαν αυτές των μοριακών. Έτσι, εκεί που στο μάτι πριν ήταν εμφανές ότι υπήρχε μείωση των τεστ, τώρα η εικόνα άλλαζε κάπως. Και αυτό είναι άλλο ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα μιας χρονιάς όπου διαχείριση της εικόνας επικράτησε της ουσίας. Σε κάθε περίπτωση κρατάμε ότι κάποιοι το 2020 κατάφεραν να λένε το παραμύθι τους ωραία και πως η εικόνα δεν χάλασε από μικρολεπτομέρειες που κανένας δεν παρατηρεί. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς επισφαλώς ως προς τη σταθερότητά μας καλύτερα. Με τα λίγα λεπτά που απομένουν για το ημίωρο μουσικά, επανερχόμαστε μετά το διαφημιστικό στη συντροφιά μας και ο Κώστας Κωστάκος. Στο κόκκινο. Πόσο θα ήθελα να είχα 1 και 2 και 3 και 4 και 5 λεπτά. Τι να τα κάνεις? Κωμικό ένθετο στο κόκκινο. Έχετε 5 λεπτά. Κάθε μέρα ένας διαφορετικός stand-up κωμικός κάνει πρεμιέρα στον αέρα και λέει τα δικά του. Έχετε 5 λεπτά. Ένα αλλιώτικο χαμογελαστό ένθετο στο κόκκινο. «105 και 5» στο κόκκινο.
Επανερχόμαστε για το τελευταίο ημίωρο της σημερινής μας εκπομπής. Αδάμ Γιαννίκος στο μικρόφωνο, Γιώργος Μπαλούμης στη ρύθμιση των ήχων, Ανδρέας Σιδεράκης στο τηλεφωνικό κέντρο. 2-10-32-17-770 το τηλέφωνό μας. SMS 1055 κενό το μήνυμά σας και αποστολή στο 54-045 κόστος 31 λεπτά του ευρώ και μήνυματα Messenger στο Facebook, viral στο κόκκινο η σελίδα της εκπομπής, 1055 στο κόκκινο η σελίδα του σταθμού. Καλημέρα και χρόνια πολλά στον Κώστο Κωστάκο που είναι εξ αριστερών μου. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Σε υποδέχτηκα με Ραντέτσκι Μάρς, έτσι να έχουμε μια αίσθηση πρωτοχρονιάτικη συναυλία στη Βιέννη. Εφόσον δεν μπορούμε να είμαστε εκεί, δεν μας θέλει η κλήρωση. Είμαστε με τα αυτιά και το ψυχήλιο. Κάνουμε, ναι. Σαν αυτό που ξέρεις, παλιά γινότανε, ήταν κάτι σαν, πώς να το πω, σαν στερεότυπο. Κάθε πρωτοχρονιά, ας πούμε, όσοι ήθελαν έτσι να δείξουν ότι έχουν μια επαφή με την εσπερία, με τον πολιτισμένο κόσμο, βάζανε χριστουγεννιάτικη συναυλία, πρωτοχρονιάτικη συναυλία της Βιέννης. Δεν είναι ένα πολύ ωραίο event, ας πούμε. Όχι βέβαια λίγο ως άκουσμα, μιλάμε για εξαιρετικό άκουσμα. Τα βιντεάκια βέβαια που το συνοδεύουν, γιατί υπάρχουν και βιντεάκια καθ' όλη τη διάρκεια της μετάδοσης, για να μην βλέπεις μόνο χαροκούς με σύλλικες ζάμπλουτους να χειροκροτάνε, ξέρω εγώ. Και τι δείχνουν τα βιντεάκια, φαβέλες? Όχι, καμία σχέση. Δείχνουν έτσι πολύ ευτυχισμένες στιγμές από τη Βιέννη, από τις εξοχές των Άλπαιων, αγοράκια και κοριτσάκια με τη φηβική ηλικία έτσι πάνω στο σφίγγος νεότητας να χαργεντίζονται και να τρέχουν. Είναι ενδιαφέρον. Δηλαδή, κάποια στιγμή θα έπρεπε να κάνουμε ένα αφιέρωμα στα βιντεάκια από τις πρωτοχρονιάτικες αυτές συναυλίες. Αυτή η εικόνα του κόσμου υπέροχη. Και μετά σκέφτεσαι το Χάνεκε και τη Γέλινεκ και λες έτσι, απέναντι σε αυτή την κουλτούρα της χαράς και της ευημερίας. Το οποίο πάλι με το ίδιο εμβατήριο θα μπορούσε να συνοδεύεται για να κάνει την αντίθεση. Θα είχε, πιστεύω, θα ήταν ένα ενδιαφέρον twist. Πώς πέρασες τις διακοπές? Διέκοψες από κάτι? Γιατί για να έχει νόημα η λέξη διακοπές σημαίνει διακόπτω από κάτι και επανέρχομαι. Κοίτα, βασικά όχι, δεν μπορώ να πω ότι διέκοψα ιδιαίτερα. Σίγουρα όμως, εντάξει, είτε θέλεις είτε δεν θέλεις και περισσότεροι θέλουν, και εγώ προφανώς θέλω, οι γιορτές σε βάζουν στο κλίμα τους. Ακόμα και μέσα σε αυτή τη συνθήκη. Ενδεχομένως αυτή τη χρονιά και εξαιτίας αυτής της συνθήκης περισσότερο, θες δεν θες, μπαίνεις στο τρυπάκι, ελπίδα, αλλαγή χρόνου, φεύγει ο παλιόχρονος και ελπίζεις για κάτι καινούριο. Εντάξει, εδώ βέβαια δεν προλαβαίνει και δεν πρόλαβε κανένας να χωνέψει το χθεσινό τραπέζι και τσούπα έρχεται ο κυβερνητικός εκπρόσωπος και λέει διακοπές τέλος. Αυτό ήταν. Ναι, ρε παιδί μου, δηλαδή. Ούτε καν να περιμένει την Κυριακή τη Δευτέρα, α πούμε. Τίποτα. Σάββατο πρωί, μπαμ, γεια σας αύριο. Εντάξει, δεν έχουν προλάβει να κουρευτούν άνθρωποι να κάνουν διάφορα. Δηλαδή, μιλάμε στο hangover, αν είναι δόκιμη λέξη, σε αυτές τις περιστάσεις, ας πούμε, σου λέει απαγόρευση από αύριο. Καταλαβαίνεις τι έχει να γίνει τώρα Σάββατο έξω. Ναι. Και εντάξει, σου δίνω μια αίσθηση, ρε παιδάκι μου, το ευχαριστιούνται κιόλας. Δηλαδή δεν είναι μόνο η ανάγκη που τα. Έχουν ένα διακοπτάκι, ας πούμε, και το ανοιγοκλίνουν. Και... Ναι, είναι. Γιατί όπως είπε και ο άλλος, οριακά, ας πούμε, κοινωνιοπαθής, η κάθε γιορτή είναι μια μαχαιριά, όπως είπε ο Χρυσοχοΐδης. Αυτό... Δηλαδή είδα και το έτυχε και το είδα και τη συνέντευξη εκείνη την ώρα και το λέει, ρε παιδάκι μου, και βλέπεις ότι κάτι πάει λάθος με αυτόν τον άνθρωπο. Ας πούμε, όχι, αυτό είναι κοινωνιοπάθεια. Ναι. Και ούτε με αίσθηση προσβολής προσωπικότητας, συκοφάντηση, οτιδήποτε. Είναι κάτι που αναγνωρίζεις ως συμπεριφορά. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν να λέγονται αυτά τα πράγματα δημόσια, ας πούμε, από άνθρωπο που έχει θέση πολιτικής ευθύνης και να λέγονται κιόλας τόσο αβίαστα, αδόκιμα, χωρίς να βρεθεί κάποιος να πει τι είναι αυτό που λέτε ακριβώς. Ναι. Τι λέτε κάθε γιορτή μια μαχαιριά, ένα λεξιλόγιο βίας. Ναι, η πόλη θα νεκρώσει από τις 10, η πόλη θα είναι νεκρή. Πραγματικά, δηλαδή ούτε στις ταινίες, τέτοια ορολογία, ας πούμε, ούτε στα βιβλία και στις ταινίες δεν είναι. Ναι, και φαίνεται ότι είναι κάποιο είδους προσωπική πορεία μέσα σε αυτή την πανδημία. Αυτονομημένη δηλαδή. Ναι. Φαίνεται μια αυτονόμηση του συγκεκριμένου ανθρώπου, ως προς το λόγο τουλάχιστον. Δεν ακολουθεί κάποιο pattern, κάποιο πρότυπο. Έχεις δίκιο. Ναι. Έχεις δίκιο. Η πολιτική ίδια είναι. Η κουλτούρα εξουσίας ίδια είναι. Αλλά η επιτελεστικότητα του λόγου, η εκφορά του λόγου, πώς αυτό πλέει μέσα στην συνθήκη την πανδημική, νομίζω ότι είναι εντελώς αυτονομημένο. Τα πράγματα δηλαδή που ακούμε με τον Χρυσοχοΐδη δεν τα ακούμε από άλλους σε αυτό το ύφος, σε αυτόν τον τόνο και κυρίως σε αυτή τη χρήση των λέξεων.
η οποία σε κάθε φορά ξεπερνάει τον εαυτό του. Ίσως από κάνα δύο πολύ hardcore επιδημιολόγους και δημοξιολόγους, ίσως από κάνα δύο Ταλιμπάν δημοξιολόγους, αλλά που εν πάση πτώση είναι και άλλη θέση τους. Ναι. Από τους υπουργούς έχεις δίκιο και προσπαθούν κάπως να χρυσώσουν το χάπι σε επίπεδο λόγου, ρε παιδί μου, ότι κάντε και λίγο υπομονή, κάντε και λίγο αυτό, κάντε και. Τι να κάνουμε, στεναχωριόμαστε. Αυτός λέει γουστάρω κιόλας. Έχει και ένα δραματικό στοιχείο. Δηλαδή είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος από την υπερπροβολή που έχεις λόγω των συνθηκών, ας πούμε, αρχίζεις πια και πιστεύεις ότι στο ρόλο που παίζεις και μην έχοντας να τον προβάλλεις με κάποιο τρόπο, τον διανθίζεις διαρκώς με περισσότερη υπερβολή, με περισσότερη προβολή. Είναι ένα αποτυχημένο έργο κατά βάση, ας πούμε, αυτό, και συνεχίζεται η παράσταση. Δηλαδή, αυτό ειδικά το κάθε γιορτή είναι μια μαχαιριά, ας πούμε. Βγαίνει από το υποσυνείδητο. Βγαίνει από το υποσυνείδητο. Ενός ανθρώπου που παίζει μια παράσταση. Έχει να λογοδοτήσει απέναντι στην ιστορία του, απέναντι στην προέλευσή του, την καταγωγή του, την πολιτική, απέναντι στην κατάσταση που ζει εκείνη τη στιγμή ως επικεφαλής των σωμάτων ασφαλείας, πολιτικός επικεφαλής, ας πούμε, των σωμάτων ασφαλείας στη χώρα, μέσα σε όλο αυτό το διαγωνισμό που γίνεται στην κυβέρνηση, γιατί δεν είναι και τον θέλουν κιόλας, έτσι, υπάρχουν κόντρες εκεί μέσα. Και όλο αυτό το πράγμα τελικά, αν η σκέψη με τρομάζει, είναι ότι αν αυτό είναι, ας το πούμε, ένα παράδειγμα του πώς αντιδράσει την πίεση. Δηλαδή, έτσι αντιδράει και μέσος όρος στην κοινωνία. Πιστεύεις ότι νιώθει πίεση? Εγώ νομίζω ότι δεν νιώθει ακριβώς πίεση. Νομίζω ότι το απολαμβάνει. Του δόθηκε δυνατότητα την εξουσία που είχε να την μεγιστοποιήσει. Ναι, πιστεύω ότι νιώθει πίεση, αλλά με τον τρόπο που σου είπα πριν. Δηλαδή, παίζει ένα ρόλο η πίεση πια δεν ξέρει αν έρχεται απ' έξω ή από τον ίδιο τον εαυτό. Ναι. Να παίξει αυτόν τον ρόλο, να λειτουργήσει έτσι, να πει κάτι παραπάνω, ας πούμε. Δηλαδή, το τελευταίο που είχαμε πριν τη μαχαιριά ήταν για τα δείπνα, τα οικογενειακά τραπέζια και. Ήταν μια περιγραφή που επίσης ήταν σκληρή. Δεν έχει νόημα να τη λες σκληρή, εκτός πλαισίου συνεννόησης. Αλλά εντός πλαισίου πλέον. Έγινε το πλαίσιο αυτό πια. Μπράβο, έφτιαξε το πλαίσιο, μπαίνει αυτό τώρα. Τι άλλο θέλει, το επόμενο τι θα είναι, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, σου δίνει, ρε παιδί μου, αυτός ο άνθρωπος δικά την αίσθηση ότι αν αύριο, ξέρω εγώ, λόγοι υγείας ή κάποιας άλλης καταστροφής του έλεγαν πρέπει να σκοτώσουμε 3 εκατομμύρια για το υπόλοιπο 7. Θα το ανακοίνωνε με μεγάλη, ας πούμε, φυσικότητα και σώζω 7 εκατομμύρια, τα 3 γεια σας. Ελπίζουμε να είναι μόνο η αίσθηση και είμαι σίγουρος δεν θα πήγε περίπτωση να γίνει κάτι τέτοιο, αλλά είναι αυτό που λες. Μπαίνεις σε μια δυστοπία όπου δεν είναι μόνο η δυστοπία των υλικών συνθηκών, είναι και αυτά που γεννιούνται ως σκέψεις και ως αίσθηση της πραγματικότητας. Ότι το πράγμα μπορεί να πάει πολύ χειρότερα. Και ελπίζεις ότι είναι ένας εφιάλτης που τελειώνει. Και ότι δεν έχει γίνει αυτό η πραγματικότητα που ζεις. Ναι. Από την άλλη, προφανώς το ελπίζουμε όλοι και μακάρι να είναι έτσι, αλλά ακόμα και το ότι και να αλλάξει, να γυρίσει τα πράγματα στο κανονικό σχετικά σύντομα, μακάρι, πάλι το γεγονός ότι για κάποιους μήνες επιτρέψαμε να γίνει. Εν πάση περιπτώσει έγινε αυτό το, ας πούμε, που επιτρέψαμε. Ότι μετατράπηκε το πλαίσιο έτσι, έγινε το πλαίσιο έτσι. Και αυτά είναι ο επίσημος κανονικός λόγος, ας πούμε, των υπουργών της κυβέρνησης. Είναι ήδη από μόνο το ένα θέμα. Είναι τεράστιο θέμα και είναι τεράστια επισοδρόμηση για τα πολιτικά μας ήθη. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, εντάξει, λέμε τα γραπτά μένουν και τα λόγια verba volant πετούν, ας πούμε, αλλά η ουσία είναι ότι οι πολιτικές τοποθετήσεις καταγράφονται. Δεν είναι τα λόγια που λέμε μεταξύ μας στον δρόμο, είναι πολιτικές δηλώσεις οι οποίες καταγράφονται και με τα σύγχρονα μέσα. Όταν έχεις πει λοιπόν ότι όποιος ανοίγει τα μαγαζιά του είναι δολοφόνος, όχι είναι δυνάμει δολοφόνος, είναι δολοφόνος. Είναι δολοφόνος. Τέτοια είναι η ορολογία του. Ναι. Και κάθε γιορτή, κάθε κοινωνικό τραπέζι είναι μια μαχαιριά. Και όταν έχεις πολλές μαχαιριές, δηλαδή το αφήνει εκεί. Και το έκανε και το. Και όταν έχεις πολλές μαχαιριές. Ναι. Δηλαδή. Απόλαυση. Είναι άρρωστο. Πολιτικά δηλαδή είναι άρρωστο αυτό το πράγμα. Και λέγαμε παλιά για την εκπροσώπηση στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, είναι από τα χειρότερα κοινοβούλια, λέμε κάθε φορά σε εκλογές, κρίνοντας με κάποιον τρόπο εστέτ, θα έλεγα, όχι αντικειμενικό, το πώς μας φαίνεται κάποιος βουλευτής, ανάλογα με το επαγγελμά του, την παρουσία του δημόσια, ας πούμε. Για τον πολιτικό λόγο, για τον δημόσιο λόγο λέμε το ίδιο. Τα τελευταία χρόνια έχει πέσει πάρα πολύ, κρίνοντας κυρίως από τον δημοσιογραφικό, ο οποίος είναι στα τάρταρα, αλλά πλέον έχουν πέσει και τα στεγανά και στον πολιτικό λόγο. Ακούμε πια τερατολογίες. Και όπως είπες, το ότι επιτράπηκε, γιατί αυτό, πρόσεξε, η συνθήκη δεν σου επιτρέπει, αλλά το να τα ακούς αυτά χωρίς αντίδραση, ναι, εγώ θα πω επιτράπηκε. Είναι και ευθύνη του ακροατή. Ναι. Και σίγουρα σε έναν βαθμό η τερατολογία να διωγγώνεται έχει να κάνει και με το
με ποιον συζητάς και σε ποιον τα λες. Δηλαδή, όταν όλα αυτά λέγονται χωρίς αντίλογο, χωρίς δημοσιογραφικό αντίλογο, στον άνθρωπο που τα λες, ας πούμε. Όταν δεν του λες, όπα λίγο, τι ακριβώς εννοείται, δηλαδή, πείτε το κάπως αλλιώς. Περνιέται, ας πούμε, ως κάτι φυσικό και αυτό το είπε και άρα ναι, οι γιορτές είναι μαχαιριές. Είναι λίγες φορές βέβαια αυτό που έχει συμβεί, όχι με το συγκεκριμένο. Το επίπεδο γενικά επικοινωνίας των κυβερνητικών αποφάσεων, μην πω έργου, έχει αυτό το χαρακτήρα. Έχει μια κακώς εννοούμενη λογοτεχνικότητα δηλαδή. Λες και έχεις αποφασίσει ότι αυτό είναι το επίπεδο του κοινού σου, του ακροατή σου και προσαρμόζεις έναν λόγο εκεί. Αλλά ταυτόχρονα τι δείχνει, ότι αυτοί που σε ακούν είναι σε αυτό το επίπεδο. Μόνο έτσι καταλαβαίνουν. Αυτό ενδεχομένως να είναι πιο τρομακτικό και από την ίδια την χρήση των λέξεων. Και όλοι οι συμπολιτευόμενοι, ας πούμε, δημοσιογράφοι που είναι και η συντριπτική πλειοψηφία τους στις τηλεοράσεις και στα ραδιόφωνα, θεωρούν ότι εξαντλείται ο ρόλος τους στο κάθε, ας πούμε, δυσάρεστο θέμα που αφορά την κυβέρνηση, απλά να το θέτουν και να πείτε σχολιάστε το μας και μετά δεν υπάρχει ουδέμια ανταπάντηση, ουδής αντίλογος, όπως δηλαδή έγινε και με την περίπτωση του Μητσοτάκη στην Πάνηθα με το Ρόιτερ, που του έλεγε και ο άλλος του έλεγε ναι. Έτσι και με το Χρυσοχοΐδη, έτσι και σε εκατομμύρια άλλες περιπτώσεις. Γνώμη μου είναι ότι αυτή η ποιότητα, το ήπιο δηλαδή αυτής της διαλεκτικής σχέσης, ας πούμε, ανάμεσα στον ερωτώτα και αυτόν που απαντάει, θα ήταν υγιής αν συνέβαινε σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή, αν έθετε στο θέμα, ας πούμε, και σχολιάστε. Εγώ νομίζω ότι σε όλα τα επίπεδα θα πρέπει να υπάρχει αντίλογος. Ναι, όχι, δεν λέμε την έννοια της ανύπαρξης αντίλογου. Σου δίνει τις ανύπαρξης αντιλόγου, σου δίνει το δικαίωμα να έχεις αντίλογο. Δηλαδή, σου λέει, πείτε μας, σχολιάστε μας. Εκεί μπορείς να εκφέρεις τις αντιδράσεις σου. Να πεις ποιος είναι ο αντιλογός, ας πούμε. Αν γινόταν παντού, θα ήταν, μπορεί και υγιές. Το γεγονός όμως ότι συμβαίνει μόνο απέναντι στους εκπροσώπους της συγκεκριμένης κυβέρνησης. Δεν ξέρω αν καν γινόταν για προηγούμενες. Είναι πολύ συγκεκριμένη συνθήκη. Έχει πια γύρισε ενστάσεις. Δηλαδή τι βλέπουμε? Βλέπουμε μια κατάσταση στο δημόσιο διάλογο που γίνεται το απίθανο, αυτό που δεν δικαιολογείται, αυτό που δεν μπορείς να βάλεις αυτό το πλαίσιο που έλεγες πριν. Και ναι, εκεί πείτε μας, σχολιάστε μας, ναι, δυστυχώς. Ένα τέτοιο στυλ, ας πούμε. Αν το ίδιο συνέβαινε, είναι το γνωστό, πώς θα πούμε, η γνωστή παρομοίωση, αν το ίδιο συνέβαινε με ΣΥΡΙΖΑ ή με οποιονδήποτε άλλο, τι θα γινόταν? Ναι. Δεν θα γινόταν χαμός. Ναι. Και στην ίδια συνέντευξη είναι επίσης υπέροχο, που είναι οι μέρες που έχει γίνει ο χαμός με τα εμβόλια των κυβερνητικών αξιωματούχων και τα έχουν πάρει πίσω μετά την καταγραφή. Και ο Χρυσοχοΐδης είναι ένας από αυτούς που πρώτους εμβολιάστηκαν, έτσι. Λοιπόν, του θέτει λοιπόν το ερώτημα η Κοσιόνη, σχολιάστε αυτή την αρνητική εικόνα της. Δηλαδή, λες και είναι και ο Χρυσοχοΐδης ένας από αυτούς, ας πούμε, που κατέκριναν το φαινόμενο, που δεν είναι ένας από αυτούς που συμμετείχε αμέσως. Δεν του είπε γιατί εμβολιάστηκες. Του είπε, σχολιάστε αυτή την αρνητική εικόνα. Δηλαδή, γίνεται μια διαστροφή των πραγμάτων και μια διαστρέβλωση που στη τελική ο άλλος που δεν παρακολουθεί, ας πούμε, και δεν ξέρει, σου λέει, το ρωτάει. Ναι, δεν είναι, ας πούμε. Γιατί τους λέτε μεροληπτικούς? Ρωτάει, το βάζει το θέμα στο τραπέζι. Δεν είναι έτσι όμως. Δηλαδή, ρωτά, εσύ γιατί εμβολιάστηκες, ας πούμε? Είναι σωστό ή δεν είναι σωστό? Αν είναι σωστό, καλώς εμβολιάστηκες και κακώς έγινε καταγραφή. Αν είναι λάθος, τι απ' ισχύει, ας πούμε? Νομίζω το μεντιακό σύστημα στην Ελλάδα και την δεκαετία της κρίσης γενικά, η οποία φαίνεται να είναι ενιαία. Αν κρίνουμε από έρευνες που λένε ότι οι τάσεις υποχώρησης της δημοκρατίας προϋπήρχαν της πανδημίας, τα λέμε διαρκώς και η Καθημερινή τα έχει γράψει, για να φέρω ένα παράδειγμα, ότι σε πολύ συγκεκριμένο άρθρο που είχα αναφέρει και από αυτήν εδώ την εκπομπή, η πανδημία βλάπτει σοβαρά τη δημοκρατία, και έρευνες που λένε ότι αυτό προϋπήρχε και έχει τις απαρχές του στην οικονομική κρίση του 8 και ότι συνέχισε τη χρηματοπιστωτική κρίση του 8 και την οικονομική, την κρίση χρέους που επήλθε στη συνέχεια. Σε όλο αυτό το διάστημα τα ελληνικά μίντια νομίζω έχουν γίνει πρωταθλητές σε ένα νέο είδος ενημέρωσης, το οποίο δεν νομίζω ότι μπορεί να συγκριθεί με κάτι. Παρακολουθώ αρκετά.
Παντού υπάρχουν οι τάσεις προπαγάνδας, μεροληψίας, όλα αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Αλλά με τις άλλες χώρες, αυτό λες. Ναι, με συγκρίσιμες χώρες. Τώρα δεν θα μπορώ να πάρω κάθε περίπτωση στις 200 χώρες του ΟΗΕ τι συμβαίνει, αλλά καμιά φορά λέμε για Βόρεια Κορέα, ας πούμε. Τι μας κάνει να πιστεύουμε ότι είναι η καλύτερη ενημέρωση, με την έννοια ότι εκεί δεν υπάρχει ενημέρωση. Είναι ένα black zero, αυτό είναι, ένα απόλυτο πράγμα. Εδώ θύμωσε ο Κιμ και η φωνή του ακούστηκε στις Ναρατζίες, ας πούμε, κάπως έτσι. Ναι. Είδες τώρα αυτό το είναι. Για τον Κιμ ξέρουμε την κατάσταση, είναι το πολιτικό σύστημα έτσι. Εδώ ένα σύστημα που επέρεται ότι ανήκει στην ελίτα των δημοκρατικών πολιτισμάτων του πλανήτη ως μέρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι δυνατόν να βγαίνει τέτοιο ρεπορτάζ? Θύμωσε ο Μητσοτάκης με την εικόνα των εμβολιασμών, λες και όλα είχαν γίνει πέρα από. Έχει ανακοινωθεί τις προηγούμενες μέρες και τον ακούσαν μέχρι τις νερατζιές. Πρόγραμμα εμβολίων. Δηλαδή δεν είναι ότι έγινε και στη ζούλα. Είναι ότι το είχαν ανακοινώσει ότι έτσι θα το πάμε το πράγμα. Και όχι μόνο αυτό. Όταν υπήρξαν οι πρώτες αντιδράσεις, είπαν για λαϊκισμό. Δηλαδή ο αντίλογος, η ένσταση που διατυπώθηκε ήταν εις γνώστους αφού την ανέρεσαν σε πρώτη φάση. Δεν είναι ότι το πήρε είδηση, αφού αντέδρασε στην αντίδραση. Ναι, αρχικά πήγε να περάσει το ιδεολόγημα ότι σώζονται οι απαραίτητοι για την λειτουργία του κράτους και οι ηγέτες και οι βασιλιάδες, που είπε και η υπέροχη κυρία Λίμνου. Δηλαδή τη Δευτέρα είπες ότι σώζονται, το κάνουμε για τη συνέχεια του κράτους, και την Τρίτη ακούστηκε η φωνή σου μέχρι την Νερατζία, στην αυτά που κάνετε. Δηλαδή είναι με ακραίο τρόπο διαστρεβλωτικό και γελίο. Ναι. Και είναι επίσης με ακραίο τρόπο, μάλλον είναι ακραία αυτό που είπες πριν. Το ότι επιτρέπει τελικά ο κόσμος να συμβαίνει, γιατί δεν αντιδρά. Σαν να μην τον νοιάζει, σαν να μην μετέχει όλη αυτή τη κατάσταση. Είναι σε πλήρη, πιστεύω, υποχώρηση η κοινωνία. Είναι φάση σώζουν εαυτόν σωθήτο. Και αυτά πολλές φορές ακούγονται και ως ελιτίστικες αναγνώσεις καφενειακού τύπου. Τι μας νοιάζει μας τώρα αυτό? Απ' την άλλη, καλός ή κακός, και σε έναν βαθμό, επειδή έτσι είναι τα media, έχει φτάσει το πράγμα η κύρια, ας πούμε, αντιπολίτευση να γίνεται από τα social media. Δηλαδή, πολλές φορές η καταγραφή είναι τόσο πάνδημη, ας πούμε, όπως την πάνε θα όπως με τα εμβόλια, που αναγκαστικά υπαίνονται πράγματα πίσω, ή αλλάζει ο λόγος, ή ζητιέται κάποια συγγνώμη, ή κάπως προσπαθούν να τον παλώσουν. Απλά, απ' την άλλη, δηλαδή, ναι, μεν η φωνή του κόσμου είναι κάπως πιο ενισχυμένη πλέον μέσω αυτής της διαδικασίας. Εντάξει, απ' την άλλη εξαντλείται κάπου εκεί. Εμένα δεν με πείθει ακόμα ότι τα social media είναι τόσο παρεμβατικά, τουλάχιστον στην Ελλάδα, ώστε να. Δεν είναι, εγώ λέω ότι είναι, δεν ξέρω. Δεν με πείθει, προσωπικά δεν με πείθει. Δηλαδή, αν δοκίμαζε μεθαύριο να μην αντιδράσει και να συνεχίσει, μπορεί και να του πετύχαινε και να το πάρει από εκεί και να μην κάνει τίποτα. Δηλαδή, αυτό με το ποδήλατο, με την Πάρνηθα, ας πούμε, θα μπορούσε να το περάσει και έτσι. Το ότι έγινε αυτή η αντίδραση που έγινε στα social media το έκανε κακό σε τι ακριβώς? Σε ποιο κοινό? Νομίζω σε όλα τα εκλογικά στρατόπεδα. Τώρα, αν όλα αυτά φτάνουν στο να αλλάζει η εικόνα του κόσμου και η ψήφος αύριο, δεν ξέρω. Εκεί είναι το θέμα. Αν αλλάζει ψήφος τα υπόλοιπα, δηλαδή καμιά φορά και εμείς που τα μελετάμε και είναι η δουλειά μας να μελετάμε, παρασυρώμαστε στην ανάγνωση που θέλει κάποιον συν πλην, με βάση τι όμως, τι σημείο αναφοράς. Δηλαδή το θετικό ή αρνητικό στη δημόσια εικόνα ή το δημόσιο βίο ενός πολιτικού προσώπου, ενός προσώπου με ευθύνες, πρέπει να πλαισιώνεται με βάση το διακύβευμα της θέσης του. Δηλαδή, αρνητική εικόνα για ποιο λόγο? Για την εικόνα, απλά για την επικοινωνία? Ναι, ήταν. Είναι όμως πολιτικός, έχει θέση ευθύνης και αυτό κρίνεται μία φορά σε 4 χρόνια. Άρα εκεί πρέπει να αποτυπωθεί. Αν λοιπόν οι δημοσκοπήσεις, και να πιστέψουμε αληθινές, βγαίνουν και λένε ότι αυτό δεν είχε επίδραση, άρα δεν έγινε τίποτα. Η αντίδραση ήταν απλά σε ένα επίπεδο επικοινωνίας και εντυπώσεων, το οποίο για κάποιο λόγο, ας πούμε, εδέησε να δώσει προσοχή και να αντιδράσει και να βρει μια δικαιολογία. Αλλά ποια είναι η ουσία? Μπορεί απ' την άλλη η περιβόητη φθορά που υπάρχει σε κάθε κυβέρνηση μετά από κάποιο καιρό είναι αυτό. Δηλαδή, κάποιος που ψήφισε Νέα Δημοκρατία δεν θα αλλάξει γνώμη μια μέρα στην άλλη. Όταν αρχίζουν όμως να συσσωρεύονται αρνητικά τέτοια περιστατικά που βλάπτουν την εικόνα του Μητσοτάκη και της κυβέρνησης, ίσως μαζεύεις και στο τέλος
Αν κάνω μια αναδρομή στους λόγους φθοράς μιας οποιασδήποτε κυβέρνησης, δεν θα βρω ότι υπήρξε καταλυτικό ζήτημα η εικόνα. Δηλαδή και για τον Σιμίτη λέγαν, ας πούμε, αλλά θυμάσαι, λέγανε τις ελιές, διάφορα τέτοια, ας πούμε. Αλλά όλα περνάνε από την τσέπη. Έχω καταλάβει. Μπορεί να κάνω και λάθος, αλλά μπορούμε να πάρουμε μία-μία τις εκλογικές αναμετρήσεις μεταπολίτευσης και να δούμε τι ήταν αυτό τελικά που χάλασε. Προφανώς η ματέωση και το unmet expectations που λένε οι Αγγλοσάξονες, δηλαδή προσδοκίες που δεν ευωδόθηκαν. Αλλά αυτές έχουν πάντα σχέση με κάτι. Και αυτό το κάτι που λέμε έτσι λίγο χυδαία η τσέπη, στην ουσία η εισοδηματική κατάσταση, η κατάσταση που κάνει κάποιον να μπορεί να σταθεί στην κοινωνία, και μην βγάζουμε από αυτό τα βιώματα της ελληνικής κοινωνίας από εποχές που πραγματικά ήσουν στα όρια, ας πούμε, της επιβίωσης. Αυτό είναι σημαντικό για τον άλλο. Εκεί κοιτάει και εκεί κουμπώνει διάφορα επικοινωνιακά προφανώς. Αλλά σε αυτό, όταν δηλαδή έχει καταφέρει, γνώμη μου, να υπόσχεται τα πάντα και να λειτουργεί ως πρότυπο, δηλαδή έχουμε σκεφτεί, άνω τελεία, έχουμε σκεφτεί αυτό με το εμβόλιο να λειτουργεί και ανάποδα. Δηλαδή, ότι κοίτα, εμείς βάλαμε χέρι και εκεί. Εμείς μπορούμε. Πάρε σειρά να κάνεις και εσύ. Σαν το καποδίστρια με τις πατάτες, εννοείς τέτοια αυτό που... Αυτό είναι με την έννοια του να το αποδεχτείς, ας πούμε. Κυρίως με την έννοια του πελατειακού κράτους. Ότι είναι το μόνο που λειτουργεί, δεν υπάρχει τίποτα άλλο, ή αυτό ή πεθαίνεις. Άρα έλα μαζί μας για να μπορείς. Ναι. Απ' την άλλη και πάλι, ρε παιδί μου, υπάρχει η διάσταση του 2 μέτρα και 2 σταθμά, το οποίο ακόμα και να γίνεις μέλος της πελατείας, πάλι είσαι από κάτω. Είναι η κάστα της εξουσίας που απολαμβάνει τα προνόμια είτε της μετακίνησης που δεν δίνει λογαριασμό, είτε του κάνω πρώτο εμβόλιο. Πόσες φορές μέσα σε, σε αυτούς τους 2 αιώνες που γιορτάζουμε τώρα, υποτίθεται, δεν έδειξε η κοινωνία ότι δεν αποδέχεται αυτή την επετηρίδα που λες. Ελάχιστες φορές σε σχέση με όλη αυτή την πορεία. Την αποδεχότανε και έλεγε εντάξει, εγώ θα είμαι πιο πάνω από τον διπλανό γιατί για κάποιο λόγο είμαι καλύτερος. Αλλά την επετηρίδα την αποδεχότανε. Ναι, μπορεί να έχεις δίκιο. Δεν ξέρω, τροφή για σκέψη είναι αυτά και για τους ακροατές μας και για εμάς που συζητάμε και θα τα λέμε και συνέχεια. Για να κυρίως να μην έχουμε ψευδαισθήσεις για το τι συμβαίνει. Μιας και είναι έτος που λέμε, ας πούμε, ότι τι θα γίνει, ελπίδες και χαρές. Ποια είναι η ελπίδα περισσότερο μεγαλύτερη για το 2021 για σένα? Κοίτα, εγώ εκείνο που είδα, ρε παιδί μου, είναι ότι προφανώς σε κάθε χρόνο η αλλαγή της χρονιάς είναι κάτι συμβολικό και κάτι στο οποίο επενδύουμε όλοι διάφορες προσδοκίες. Φέτος όμως, επειδή ακριβώς η χρονιά ήταν τόσο πολύ ζώρικη σε τόσα πολλά επίπεδα, νομίζω ήταν και κάπως μεγαλύτερη και η χαρά και η προσδοκία. Το οποίο μπορεί κάλλιστα να διαψευστεί και πραγματικά το 2021, ακόμα και να τελειώσει η ιστορία αυτή, προβλέπεται πανδύσκολο οικονομικά και από όλες τις απόψεις. Αλλά δεν πάβεις να ελπίζεις ότι το πολύ δύσκολο πρέπει τελειώνει, αρχίζει να τελειώνει. Τώρα εγώ δεν έχω καμία ψευδέστηση ότι όταν επιτέλους τελειώσει δεν θα ξαναγυρίσουμε στον τρόπο που δηλαδή δεν νομίζω ότι θα αλλάξει κάτι ουσιαστικά στο πώς φερόμασταν ή στο πώς βλέπαμε τη ζωή. Απ' την άλλη, ας μην αλλάξει κάτι ουσιαστικά, ας ξαναγυρίσουμε στη ζωή μας την κανονική και ας κάνουμε ό,τι κάναμε και πριν. Δηλαδή και πάλι είναι 50 φορές καλύτερο από αυτό το κλείσιμο και από αυτή τον περιορισμό. Ας μην ξαναμηδενίσουμε δηλαδή το κοντέρ. Ναι, εντάξει, μάλλον δεν θα βγούμε από αυτό ούτε τόσο συνειδητοποιημένοι, ούτε επαναστάτες, ούτε το πιο πιθανό βαθιά να έχουμε αγαπήσει τον συνάνθρωπο και τον άνθρωπο. Αλλά δεν πάβει θα είμαστε καλύτερα από ό,τι είμαστε τώρα, πιστεύω. Ο κόσμος δεν θα τελειώσει. Τι? Ο κόσμος δεν θα τελειώσει, δεν θα έρθει το τέλος του κόσμου. Δεν θα τελειώσει, όχι. Τώρα εντάξει, βέβαια, με αυτό το πρωθυπουργό όλα μπορεί να περιμένεις, αλλά πιστεύουμε πως όχι. Ελπίζουμε ότι αν τελειώσει σε κάποια επόμενη γενιά Μητσοτάκη δεν. Αυτό είναι μια μεγάλη μαντεψία για το μέλλον. Ενδεχομένως να υπάρξουν πολλές ευκαιρίες με γενιά Μητσοτάκη να τελειώσει ο κόσμος. Είναι δεδομένο. Θα έχουμε επόμενες γενιές Μητσοτάκη να στείλει, γιατί πρέπει. Έτσι λοιπόν, κλείνουμε επειδή έτσι πρέπει, κλείνουμε για σήμερα. Ήταν η εκπομπή Viral κάθε
Σάββατο και Κυριακή 10 με 12. Να πούμε ό,τι νύχια και ό,τι βιβλία σήμερα, γιατί από αύριο. Όχι, ναι, αυτό να πούμε. Ανδρέα Σιδεράκη, δέχεται τα τηλεφωνήματά σας. Γιώργος Μπαλούμης στη θέση των ήχων, θα συνεχίσει. Κώστας Κωστάκος και Αδάμ Γιαννίκος ήταν στο μικρόφωνο. Την καλημέρα μας, βγείτε ό,τι προλαβαίνετε. Από αύριο lockdown από αύριο 6 το πρωί μέχρι τη Δευτέρα 11 του μήνα. Τα λέμε εμείς αύριο το πρωί, πλέον σε νέα καραντίνα. Να προσέχετε τους αγαπημένους σας. Καλή χρονιά. Τα λέμε αύριο. What memories from 1963. Well, later that same year, this Στο κόκκινο. Με την εφημερίδα των συντακτών αυτό το Σαββατοκύριακο. Λέμε αντίο στο 2020. Η ανασκόπηση της εφημερίδας των συντακτών με εικόνες από τη χρονιά με τις μάσκες. Τα γεγονότα που σημάδεψαν το 2020. Μια ανασκόπηση στη σκιά της πανδημίας. Και μαζί Κόρτο Μαλτέζε, τάγκο. Άλλο ένα κορυφαίο έργο του Ούγκο Πράτ σε πολυτελές άλμπουμ. Με την εφημερίδα των συντακτών Σαββατοκύριακο. Συνέχισε να διαβάζεις. Η ώρα είναι 12.